Καλώς ήρθατε και φέτος στην παράσταση της θεατρικής ομάδας του Πολιτιστικού Συλλόγου Σχουλικάδου Ερωτόκριτος. Παρίσι, τέλη του 19ου αιώνα. Ο ράφτης κυριών που θα δείτε είναι η πρώτη πραγματική επιτυχία του Ζορς Φερντό. Είναι μια εξωφρενική κωμωδία πάνω στη συζυγική απιστία και την κοινωνική υποκρισία, οι οποίες, και ας το αρνούνται πεισματικά, είναι η μία πρόθυμη συνένοχος και συνεργός της άλλης. Ένας ράφτης, ένα ραφείο, τίποτε περίεργο. Κυρίες και κύριοι να μπαινοβγαίνουν, μάλλον θα έπεσε πολλή δουλειά. Πρόκειται για ένα σπουδαίο ράφτη κυριών, ο οποίος ενδιαφέρεται για την απόλυτη ικανοποίηση των πελατησών του. Άλλωστε το επιβάλλει και το μορφωτικό του επίπεδο, γιατί είναι και γιατρός, ή μάλλον μόνο γιατρός. Όχι, δεν έχετε χάσει επεισόδια. Ο γιατρός ράβει τουαλέτες και παριστάνει το ράφτη στους κερασφόρους συζύγους, ενώ περιποιείται τις συζύγους τους κανονικά. Μάλιστα, πέφτετε από τα σύννεφα, εκπλήσεστε, μη μου πείτε, πρωτάκουστα πράγματα για μας και για την εποχή μας. Όχι δα, άλλωστε το έχετε ακούσει. Η φύση των ανθρώπων δεν αλλάζει. Η συζυγική απιστία, παρακαλώ μην το παίρνετε προσωπικά, και οι ρομαντικές περιπέτειες από τη μία μεριά, η υποκρισία και ο φόβος για το κοινωνικό σκάνδαλο από την άλλη, πάντοτε υπήρξαν και εξακολουθούν να είναι τα πιο ενδιαφέροντα και πιο πιπερά τα θέματα, ιδιαίτερα όταν αφορούν τους άλλους. Εμείς ποτέ. Πάντα οι άλλοι. Παρακαλούμε να μας κρίνετε με επίοικια. Είμαστε ερασιτέχνες. Να μας χειροκροτήσετε, γιατί το έχουμε ανάγκη. Και αφήνοντας στην άκρη τις τυπικότητες, ας το απολαύσουμε. Καλή διασκέδαση. Γιατί να ξυπνάμε πάντα νησταγμένοι? Δεν θα ήταν καλύτερα να πηγαίνουμε για ύπνο το πρωί, αφού τότε νηστάζουμε περισσότερο? Βέβαια, εγώ νηστάζω συνέχεια. Λες να έχω τίποτα? Θα ρωτήσω τον κύριό μου. Α, μεγάλο πράγμα να δουλεύεις για γιατρό. Όταν αρρωστήσεις τον έχεις δίπλα σου. Καλά κάνω και μένω εδώ, δεν είναι και άσχημα. Βέβαια, ήταν καλύτερα 6 μήνες πριν. Προτού παντρευτεί ο κύριός μου. Όχι πως η κυρία είναι κακή. Κι αφού ήθελε να παντρευτεί, σκέψου να μου φέρνε κάνα βούρλο. Όχι, όχι. Καλύτερα την κυρία Ιβόν. Ώρα να ξυπνήσω τον γιατρό. Ξέρετε, το δωμάτιο του είναι εκεί. Και το δικό της εκεί. Κοιμούνται χωριστά. Μπορεί στην καλή κοινωνία να συνηθίζετε αυτό. Τι με νοιάζει εμένα? Κύριε! Κύριε! Μπα, πάλι θα κοιμάται βαριά. Άδειο το δωμάτιο. Και το κρεβάτι στρωμένο. Άλλη δεν γύρισε σπίτι χθες το βράδυ. Και η κακομοίρα η γυναίκα του κοιμάται ήσυχα εκεί, χωρίς να υποπτεύεται τίποτα. Μπορεί στην καλή κοινωνία να συνηθίζετε να μην υποπτεύονται τίποτα οι κυρίες. Καλημέρα, κυρία. Ο γιατρός δεν ξύπνησε ακόμη? Όχι. Ναι. Όχι είναι. Γιατί τρέμεις? Εγώ τρέμω. Πού τρέμω, γιατί τρέμω? Τρέμεις ολόκληρος. Από ταραχή ή από βλακεία? Μην πείτε. Μα τι λες, γιατί? Γιατί ο κύριος είναι... Τι είναι ο κύριος Ετιέν? Άρρωστος. Άρρωστος. Μα τότε πρέπει να πάω να το... Άρρωστος είπα. Λιγάκι αδιάθετος είναι.
Πω σκόνη που έχει εδώ μέσα. Μια στιγμή να πω πρώτα εγώ να καθαρίσω. Να καθαρίσεις και ο άντρας μου να κοιμάται. Τι είναι αυτά που λες? Δεν ξέρω τι είναι αυτά που λέω, ξέρω τι είναι αυτά που δεν λέω. Το κρεβάτι είναι στρωμένο. Ο σύζυγός μου δεν κοιμήθηκε εδώ χτες βράδυ. Μπράβο, Ετιέν. Ποιος ξέρει πώς θα σου δίνει για να τον καλύπτεις? Εγώ κυρία δεν ήθελα... Για να μην σας στενοχωρήσω. Σε ευχαριστώ που με σκέφτηκες. Φοβερό. 6 μήνες παντρεμένη και να μου το κάνει αυτό. Η κακομοίρα και δεν έχει δει τίποτα ακόμα. Ποιος είναι? Άνοιξε, εγώ είμαι. Έρχομαι. Ο κύριος διενυκτερές εκτός έδρας. Όχι, ναι, δηλαδή και όχι και ναι. Το πήρε η λύση η γυναίκα μου. Η γυναίκα σας μόλις ξαναπήγε στο δωμάτιό της. Και αν κρίνω από την έκφρασή της δεν ήταν και το πιο χαρούμενο πλάσμα του κόσμου. Χώρια που... Χώρια που τι? Σας πήρε είδηση. Πω γαμώτο. Κύριε, αυτό που κάνατε ήταν μέγα λάθος. Αν θέλατε να εξομολογηθείτε σε ένα φίλο την αλήθεια. Σε ποιο φίλο? Σε μένα. Και απαιτώ να έχεις πάντοτε συναίσθηση της κοινωνικής και επαγγελματικής σου θέσης. Μάλιστα, κύριε. Τι νύχτα κι αυτή. Αναγκάστηκα να κοιμηθώ στη σκάλα. Θα είμαι πιασμένος μια εβδομάδα. Τι μου ήρθε να πάω στο χορό της όπερας? Ο κύριος πήγε στο χορό της όπερας. Ναι, δηλαδή, τι σε νοιάζει εσένα? Άντε τράβα μέσα Κασιμίσικο. Μάλιστα, κύριε. Καλά, μη φεύγεις. Χρειάζομαι κάποιον να μιλήσω. Έστω και σένα. Δεν ήθελα να πάω στο χορό της όπερας, αλλά εκείνος ο δαίμονας σε κυρία ο Μπεν επέμενε. Οι παντρεμένες και ωραίες δεν πρέπει να πηγαίνουν σε γιατρούς γιατί άντρες είναι κι αυτοί. Στις 2 ακριβώς κάτω από το μεγάλο ρολόι μου είχε υποσχεθεί. Και εγώ το ζώο την περίμενα μέχρι τις 3. Όταν καταλαβαίνω πως με έστησε, φεύγω έξαλλος. Φτάνω εδώ κουρέλια από την κούραση, ψάχνω για τα κλειδιά μου. Πού κλειδιά? Στα άλλα μου τα ρούχα. Και πώς να χτυπήσω το κουδούνι που θα ξύπναγε η γυναίκα μου. Και πώς να σπάσω την κλειδαριά που το μόνο που βρήκα στην τσέπη μου ήταν μια οδοντογλυφίδα. Πέφτω και κοιμάμαι στη σκάλα όπως. Πάω να σηκωθώ το πρωί, πού να σηκωθώ. Η μέση μου, σαν σουγιάς περπάταγα. Και ακόμα είμαι πιασμένος. Και νιστάζω, πεινάω, διψάω, όλα τα έχω. Δηλαδή, κύριε, με όλο το σεβασμό, χθες το βράδυ Δεν τι? δεν το πνίξαμε το κουνέλι. Είσαι αγενέστατος. Άντε τράβα στην κουζίνα να γυαλίσει κανένα παπούτσι. Μάλιστα, κύριε. Εδώ είσαι, πουλάκι μου. Πού θα έπρεπε να είναι το πουλάκι σου? Στο σπίτι είναι. Γιατί σηκώθηκες από τα άγρια χαράματα? Και εσύ το ίδιο. Εγώ σηκώνομαι νωρίς όποτε με απασχολεί κάτι. Πού ξανακοιμήθηκες? Λέω, πού ξανακοιμήθηκες? Καλά, μην ουρλιάζεις, σ' άκουσα. Λοιπόν, εγώ χτες το βράδυ, βασικά κοιμήθηκα οπωσδήποτε εκεί που σου είχα πει. Τι μου είχες πει? Ότι θα πάω στον Μπασινέ που είναι πολύ άρρωστος. Και εκεί κοιμήθηκες? Αφού σου λέω, παιδί μου, είναι πολύ άρρωστος, του βγαίνει η ψυχή. Μετρημένες είναι οι ώρες του. Ξεψυχάει. Μη μου λες. Έπρεπε να ξενυχτήσω δίπλα του. Μέχρι και καθρεφτάκι του βάζα στο στόμα να δω αν ανασέγγει. Κι ανάσαινε. Λιγάκι. Με βραδινά ρούχα. Ο Μπασινέ, παιδί μου, αυτός έχει ρόχο επιθανάτιο. Ποια βραδινά ρούχα? Τις πιτζάμες του φορούσε ο άνθρωπος. Εσύ εννοώ. Κοράκι ήσουν και τον ξενυχτούσες με βραδινά ρούχα. Εγώ, βραδινά. Ναι. Άκου να σου εξηγήσω. Ο Μπασινέ χέζεται στην ιδέα πως είναι άρρωστος. Γι' αυτό και εγώ του είπα, έχω κάπου να πάω με τη γυναίκα μου και στο γυρισμό θα περάσω να σε δω για κάτι. Κατάλαβες? Μεγαλοφιές. Δηλαδή ο Μπασινέ είναι τόσο σοβαρά. Μα τι λες, παιδί μου? Εγώ, ορίστε, τον έχω σβήσει ήδη από το καρνέ μου. Πάει. Τον χάσαμε τον Μπασινέ. Ο κύριος Μπασινέ. Καλημέρα, γιατρέ. Καλημέρα.
Καλημέρα, ωραία μου κυρία. Τι θες εσύ εδώ? Εσύ έπρεπε να είσαι στο σπίτι σου και να πεθαίνεις. Χτύπα ξύλο, Χριστιανέ μου. Πώς είσαστε, κύριε Βασινέ? Μια χαρά. Τι χαρά! Χάρος! Αφού σε περιμένει ο Χάρος. Σκάσε, είσαι άρρωστος. Πεθαίνεις τώρα όπου να είναι, κατάλαβες? Γιατί επιμένεις, καλέ? Για να λέει ο ίδιος ο κύριος Βασινέ ότι είναι καλά, θα είναι καλά. Ποιος αυτός? Αυτός δεν ξέρει τι του γίνεται. Εγώ ξέρω καλύτερα γιατί εγώ είμαι γιατρός. Και αναγγέλω και στους δυο σας ότι ο Βασινέ καπούτ. Μας τελείωσε. Ποιος? Εγώ. Ναι, φίλε μου, έχεις ήδη πεθάνει. Αλλά εσύ δεν το ξέρεις, εγώ όμως το ξέρω γιατί εγώ είμαι γιατρός. Μα τι λέει? Λέει ότι σας ξενύχτησε χτες βράδυ. Εμένα. Εσένα! Μα δεν βλέπεις, έχει προθανάτιες παραισθήσεις. Δεν ξέρει τι του γίνεται. Άστο να σβήσει ήσυχα. Δίνε του ηλίθιε. Εγώ τον βλέπω ροδοκόκκινο σαν μοσφαιράκι. Ναι, βόδι. Πρέπει να ενημερώσω αμέσως τη μαμά. Θα τα ξαναπούμε, κύριε. Εκτός από ηλίθιος, είσαι και χοντρόπετσος. Μα δεν κατάλαβες. Να καταλάβω τι. Ότι με έβαλε σε λούκι. Τι λούκι. Εγώ σε έλεγα ετοιμοθάνατο, έτσι δεν είναι? Κάποιο λόγο θα είχα. Εσύ γιατί δεν έκανες τον ετοιμοθάνατο? Και πρώτα απ' όλα, γιατί ήρθες στο σπίτι μου πρωί-πρωί? Να σου μιλήσω. Όφιλες να ξέρεις ότι σε έχω σχεδόν πεθάνει. Δεν μου το πες. Στο είπα όταν μπήκες και όφιλες να δείχνεις μονοθάνατος. Μα εγώ ήρθα για δουλειά. Καλά, λέγε. Είμαι ξεπατωμένος. Δεν έχω κλείσει μάτι όλη νύχτα γιατί αναγκάστηκα να τη βγάλω στη σκάλα. Ποια έβγαλε στη σκάλα? Ηλίθιε. Λοιπόν, εγώ ήρθα για εξυπηρέτηση. Ναι, καλά, λέγε εσύ, σ' ακούω εγώ. Σε 3 λεπτά θα έρθεις με μια κάρτα, οποιαδήποτε, και θα μου πεις ότι ένας κύριος θέλει να με δει, για να φύγει αυτός ο στόκος από εδώ μέσα, προτού έρθει η πεθερά μου. Η γνωστή μέθοδος. Μάλιστα, κύριε. Θέλω να με βοηθήσεις για την κληρονομιά μου. Πίστεψες επιτέλους ότι πεθαίνεις? Εννοώ αυτή που μου άφησε η θεία μου. Ένα ολόκληρο κτίριο στην οδό Μιλάνο, εδώ δίπλα σας. Είναι όλο ξενίκιαστο. Μήπως θα μπορούσε να το έλεγες στους πελάτες σου? Μπορεί κάποιος να ψάχνει για σπίτι. Και ήρθες πρωί-πρωί με την τσίπλα στο μάτι να μου πεις να σου κάνω το μεσίτη? Καλά, μην κάνεις έτσι. Άλλωστε θα βγάλεις και εσύ από αυτή τη δουλειά. Τα διαμερίσματα είναι τόσο χάλια που όλοι θα αρρωσταίνουνε. Θα έχεις καινούργιους πελάτες. Μωρά είσαι στο διάολο που θα νοικιάζω. Το ένα διαμέρισμα βέβαια είναι θαύμα. Τα άλλα όλα έσχος. Αυτό το ένα το είχα νοικιάσει σε μία μοντελίστ που έβγε ξαφνικά και μου φάγε 3 νίκια. Μοντελίστ? Έτσι δήλωνε. Μοντιστρούλα ήταν, αλλά την είχες πιτώσει. Άσε με ρε φίλε, είμαι ξενύχτης, είμαι τσατισμένος και εσύ μου μιλάς για πού? Όχι εγώ για το σπίτι σου μιλάω. Μπορείς να με βοηθήσεις? Όχι, σε λίγο θα είμαι εγώ έτοιμο θάνατος. Αφού φαίνεσαι μια χαρά. Ενώ εγώ από τότε που έχασα τη γυναίκα μου. Καλά, ήσουν απαντρεμένος. Δεν μου το έχεις πει αυτό. Δεν το λέω πουθενά. Αποφεύγω. Με πληγώνει από τότε που την έχασα τόσο ξαφνικά. Καρδιακό? Όχι. Ατύχημα? Όχι. Αυτοκτονία? Όχι. Καρκίνος? Στρατιωτικός. Καλά, υπάρχει στρατιωτικός καρκίνος? Στρατιωτικός μεγαλόνια. Την άφησα για 2 λεπτά στο πάρκο να πάω να αγοράσω πουρα και εκείνη το έσκασε με ένα στρατιωτικό. Ένας κύριος έχει ραντεβού μαζί σας. Είδε το επισκεπτήριό του. Με συγχωρείς φίλε μου. Μάλιστα. Με συγχωρείς Βασινέ, αλλά πρέπει να τον δω. Πώς βαριέμαι Θεέ μου, αλλά πρέπει. Πες του ότι έχεις δουλειά και εγώ θα μείνω εδώ και δεν θα φεύγω μέχρι που να βαρεθεί εκείνος. Όχι, δεν γίνεται. Θέλει να με δει ιδιαιτέρως. Γι' αυτό σε παρακαλώ πολύ να φύγεις. Μα ποιος είναι αυτός? Α, ο Τιμπουάν. Τον ξέρω κι εγώ. Θα μείνω να του πω μια καλημέρα και ύστερα σας αφήνω να τα πείτε. Όχι, δεν είναι ο Τιμπουά που ξέρεις. Είναι ο πατέρας του. Μα δεν έχει πατέρα. Πώς, φύτρωσε? Έχει πεθάνει. Ναι, ο θείος του τότε, ναι, ο θείος του. Και θέλει να με δει ιδιαιτέρως. Γι' αυτό σε παρακαλώ πολύ να φύγεις.
Καλά, καλά. Θα περιμένω εδώ δίπλα να τελειώσετε. Θέλω να σου πω για αυτό το σπίτι. Θα περιμένω. Καλά, καλά, περίμενε. Α, μου ήρθε μια ιδέα. Για να μην σε πήξει στην πολυλογία, χτύπα σε 3 λεπτά το κουδούνι και εγώ θα στείλω με τον Ετιέν το επισκεπτήριό μου ότι θέλω να σε δω επιγόντως. Καλά, καλά. Πήγαινε μέσα τώρα. Έχει ένα καναπέ. Ξάπλωσε και κοιμήσου αν θέλεις. Άντε. Νομίζω ότι ο κύριος θα μπορούσε να χρησιμοποιεί τις ιατρικές του γνώσεις για να απαλλάσσεται από ανεπιθύμητους επισκέπτες. Δηλαδή. Λίγο καθαρκτικό στον καφέ ίσως. Ετιέν, σοβαρέψου. Απλώς είμαι πτώμα από χθες το βράδυ. Κλείσε την πόρτα και να μην με ενοχλήσει κανένας. Πολύ καλά. Και πότε να σας ξυπνήσω, κύριε? Αύριο, μεθαύριο, όποτε. Εντός της εβδομάδος δηλαδή. Δίνε το, Ετιέν. Καληνύχτα. Απαιτώ αμέσως να δω την κόρη μου και τον γαμπρό μου. Αναγγέλω την άφηξη της προσφυλούσας πεθεράς. Αναγγέλω την άφηξη της προσφυλούσας μητρός. Τα χρυσά μου παιδιά, τα καλά μου παιδιά. Ωχ, μας πιάσατε. Μαμά! Κοριτσάκι μου. Και εσύ γαμπρέ μου, δεν θα με φιλήσεις? Ευχαρίστησή μου. Αλλά να συνέλθω πρώτα από το σοκ. Πότε προλάβατε και ήρθατε? Κι εγώ, φυλάκι. Μόνο μη με πολυκουνάτε γιατί θα διαλυθώ. Κοιμόσουνα, παιδί μου. Ναι, είχα ξαπλώσει για λίγο. Αχ, χαίρομαι τόσο που σας βλέπω. Προσέξτε, μητέρα, θα μουλιάσετε το φόρεμά σας από τα δάκρυα. Έλα, μαμά, μην κλαις. Δεν κλαίω. Εξωτερικεύω τα συναισθήματα χαράς μου. Παιδί μου, αδυνάτησες. Και εσύ, Ιβόν μου. Αλλά είσαστε και δυο μια χαρά. Γιατί φοράς μαύρα, σαν χάρος είσαι. Θα πας εκεί βία. Όλο το βράδυ χτες ξενύχταγε κάποιον πελάτη του που όφιλε να έχει πεθάνει. Γιατί, γαμπρέ μου, δεν βγάζεις αρκετά από το ιατρείο σου. Έγινες και νοσοκόμος τώρα. Όχι, μητέρα. Απλά κάνω υπερορίες όταν χρειάζεται. Υπερορίες σε άλλα κρεβάτια, μητέρα. Γιατί το λες αυτό, μωρό μου? Κάτι έχετε εσείς οι δυο. Μήπως μαλώσατε? Όχι, όχι. Απλά σηκωθήκαμε με άσχημη διάθεση. Όποιος κοιμήθηκε. Καλά, καλά. Μην κάνετε έτσι. Τώρα που ήρθα εγώ, θα διορθωθούν όλα. Νιώπατροι άνθρωποι και να μαλώνετε. Ο Μπασινέ. Πες το ότι είμαι κλεισμένος για όλο το μήνα. Για όλο το χρόνο. Ποιος είναι αυτός που συζητάει? Ένας μάπας. Ετιέν, φέρε μου την μπλούζα μου. Μάλιστα, κύριε. Με ξέχασες τόση ώρα εκεί μέσα! Τώρα βρήκες να βγεις εσύ. Μπες μέσα γρήγορα. Ποιος ήταν αυτός? Ένας πελάτης μου. Ο πολύ άρρωστος που λέγαμε. Και γιατί τον έχεις εκεί μέσα? Η αρρώστια του είναι φοβερά μεταδοτική. Μη μου πεις. Έχει την πιο μεταδοτική αρρώστια στον κόσμο. Αφού σκεφτείτε και το όνομά σας να πει ακόμα κολλάτε. Γι' αυτό δεν πρέπει να σας γνωρίσει. Εμένα όμως δεν με σκέφτηκε χτες το βράδυ. Κάτι συμβαίνει εδώ μέσα. Γαμπρέ μου, απαιτώ αμέσως να μάθω τι συμβαίνει. Σε παρακαλώ να μ' αφήσεις μόνη με την κόρη μου. Ευχαρίστησή μου. Πες μου, τι ήταν αυτά τα υπονοούμενα για τον άντρα σου? Αχ, μαμά μου, είμαι τόσο δυστυχισμένη. Θεέ μου, γιατί κοριτσάκι μου? Ο Πατρίκ δεν γύρισε στο σπίτι χτες το βράδυ. Κάπου γύριζε. Μπορεί να το έχει κάνει κι άλλα βράδια. Πού να ξέρω. Τι πάει να πει που να ξέρεις? Δεν τον παίρνεις είδηση άμα φεύγει? Πώς να τον πάρω είδηση? Δεν νιώθεις άδειο το κρεβάτι? Ποιο, το δικό μου? Τι εννοείς το δικό σου? Το δικό μου κρεβάτι είναι εκεί και το δικό του είναι εκεί. Μόνο 6 μήνες παντρεμένοι και κοιμόσαστε χωριστά? Από την πρώτη νύχτα, μαμά. Και το άλλο? Έρχεται στο δικό μου το κρεβάτι όποτε θέλει αυτός. Μου το είπε από την πρώτη νύχτα. Στο δικό σου το κρεβάτι
Γιατί το δικό μου το θέλω καλοστρωμένο μετά για να κοιμηθώ. Μωρέ, τι μας λέει. Φρικτό, φρικτό. Το διπλό κρεβάτι είναι ο ιερός τόπος του γάμου. Η πεμπτουσία της συζυγικής ζωής. Ο στυλοβάτης της οικογένειας. Το θεμέλιο της... Συγχωρείτε, κυρία μου. Ο καλλιτικός. Μην με πλησιάζετε. Μην με κοιτάτε. Ποια είστε εσείς, κυρία μου? Μην με ρωτάτε το όνομά μου. Φύγετε πίσω στο δωμάτιο. Θέλω να δω τον γιατρό. Για να σας ξενυχτήσει και απόψε. Τι ωραία! Υπάρχει μόνο μία λέξη για σας, κύριε. Προαγωγός. Τι είναι αυτά που λέτε? Μην πλησιάζετε. Γυρίστε αμέσως στο κρεβάτι σας. Το κρεβάτι μου. Το έτοιμο θάνατο. Γιατί, κυρία μου, δεν θέλετε να πεθάνετε οριζοντίως όπως όλος ο κόσμος? Δεν σας καταλαβαίνω. Εγώ αισθάνομαι περίφημα. Μπορείτε, σας παρακαλώ, να πείτε στον γιατρό μου Ναι, λίγο. ναι. Ό,τι θέλετε. Φύγετε εσείς και εγώ του λέω ό,τι θέλετε. Να του πείτε ότι τον περιμένω εδώ δίπλα. Ναι, φύγετε. Σας ευχαριστώ. Μπορώ να σπαθώ τη χείρα σας? Ούτε τον πόδα μου. Μακριά. Όπως επιθυμείτε, κυρία μου, χαίρετε. Έχει τρελαθεί ο άντρας σου. Φέρνει εδώ μέσα άνθρωπο τόσο αρρωστό. Τι λέγαμε? Α, ναι, για τον άντρα σου. Λοιπόν, ο άντρας σου δεν γύρισε στο σπίτι χτες το βράδυ. Όχι, μανούλα μου. Είμαι τόσο δυστυχισμένη. Μην κλαις, κοριτσάκι μου, μην κλαις. Όνομα ξέρεις? Όνομα. Όνομα, επίθετο, ύψος, βάρος, χρώμα μαλλιών, όλα. Όταν ένα σύζυγος μένει έξω από το σπίτι το ολόκληρο βράδυ, σίγουρα δεν κάνει ολονυχτία σε εκκλησία. Στοιχεία ξέρεις? Δεν ξέρω τίποτα. Αλλά χτες... βρήκα αυτό το γάντι στην τσέπη του. Γυναικείο γάντι. Και από χέρι μικρό. Να, έχουμε ένα στοιχείο. Δεν μου λες, διάβασες την αλληλογραφία του σήμερα? Μαμά, δεν επιτρέπονται στην τάξη μας αυτά. Οι τάξεις καταργούνται άμα πρόκειται για την οικογενειακή μας γαλήνη. Άλλωστε όλες οι φίλες μου διαβάζουν την αλληλογραφία των συζύγων τους. Είναι μια μόδα που δεν πέφτει ποτέ. Άσε. Θα του μιλήσω εγώ. Εσύ πήγαινε στο δωμάτιό σου. Πατρί. Μάλιστα, αγαπητή μητέρα της λατρευτής μου συζυγού. Μπαίνω αμέσως στο θέμα. Αναγνωρίζεις αυτό το γάντι? Ναι, βέβαια. Το ψάχνα όλο το πρωί. Μην τα αγγίζεις. Πού ανήκει αυτό το γάντι? Πού? Τι θα πει πού? Ανήκει στο έθνος. Αστειευόμουν φυσικά. Δικό μου είναι. Δικό σου? Τόσο μικρό? Ναι, το πήρα μικρό για να έχει καλή εφαρμογή στις εγχειρήσεις. Εσύ μέσα τεν γάντια εγχειρίζεις? Εννοώ ότι το φοράω πριν από την εγχείρηση και κάνω προπόνηση στα δάχτυλά μου. Έτσι. Το γάντι είναι γυναικείο. Μπήκε στο πλήσιμο. Και τόσο μακρύ. Όσο έχασε σε φάρδος, το πήρε σε μήκος. Είναι νόμος της φυσικής. Μπαίνει τόσο, βγαίνει τόσο. Ναι, αλλά εδώ γράφει νούμερο 6. 9 είναι, το διαβάζετε ανάποδα. Γαμπρέ μου, νομίζεις ότι είμαι τόσο ηλίθια? Ας αφήσουμε τις προσωπικές εκτιμήσεις. Θα πρέπει να σου πω ότι θεωρώ τη συμπεριφορά σου απέσια. Ο σύζυγος είσαι απαράδεκτος, ακατανόμαστος, ανεπίτρεπτος. Όλα αυτά εγώ είμαι. Μένεις έξω από το σπίτι σου ολόκληρο βράδυ και το πρωί βρίσκεται αυτό το γυναικείο γάντι στην τσέπη σου. Πάλι τα ίδια, αφού σας είπα, μπήκε στο πλήσιμο. Εσύ μου είπες. Και εγώ σου λέω, κακομοίρη μου, πως αν βεβαιωθώ ότι απατάς την κόρη μου θα έχεις να κάνεις μαζί μου. Στη διάθεσή σας όποτε θελήσετε. Μην ξεχνάς ότι ορκίστηκες πίστη στον ιερέα που σας πάντρεψε. Ακριβώς, στον ιερέα, όχι σε εσάς. Και θα πρέπει να ξέρεις ότι σύμφωνα με τον νόμο, η γυναίκα ακολουθεί το σύζυγό της. Επομένως, θα σε ακολουθώ παντού και θα σε παρακολουθώ. Ο νόμος λέει για τη σύζυγο, δεν λέει για την πεθερά. Άκαρδε, θα χωρίσεις μια μάνα από το παιδί της. Μωρέ, δεν πάτε στο διάολο. Τι τόλμησες να πεις? Όλοι σας. Εγώ είμαι ο κύριος του σπιτιού, εγώ κάνω τι θέλω εδώ μέσα.
Κουμάντο και διαταγές δίνω μόνο εγώ και δεν δίνω λογαριασμό σε κανέναν. Ούτε σε εσάς. Γιατί δεν πάτε μια βόλτα? Αρχίζω να υποπτεύομαι πως είμαι ανεπιθύμητη εδώ μέσα. Αργείτε να αρχίσετε τα πράγματα γενικώς. Ακούς εκεί, στο σπίτι του ίδιου μου του παιδιού. Του ίδιου, όχι του άλλου παιδιού. Να με πατάνε, να με τσαλακώνουνε, να με πετάνε απ' έξω. Θα φύγω. Ναι, θα φύγω και δεν θα με ξαναδείτε. Ποτέ πια. Θα φύγω. Έφυγα. Πες πως έχω φύγει. Μέχρι να συμβεί το πολυπόθητο, φεύγω εγώ. Δεν αντέχω άλλο. Πρέπει να φύγω. Να μην βλέπω αυτή την κατάδια. Τα ίδια έκανε και ο άντρας μου στη δική μου μανούλα. Δεν θα μείνω ούτε στιγμή. Θα βρω άλλο σπίτι. Υπάρχει εδώ κοντά ένα επιπλωμένο διαμέρισμα, καταπληκτικό! Κοκολητικός! Ακούστε με, υπάρχει εδώ πιο κάτω στην οδό Μιλάνε 70, ένα διαμέρισμα που θα το δείτε και θα τρελαθείτε. Μήπως μένατε ποτέ εσείς εκεί? Όχι, ήταν νοικιασμένο σε μία μοντελίστ. Μοντελίστ? Έτσι δήλωνε. Μοντιστρούλα ήταν, θα την είχες που το πιένει. Δεν με ενδιαφέρουν τα προσωπικά των προκατόχων. Το σπίτι είναι βολικό. Εξαρτάται, το θέλετε για να μένετε. Τι, να βόσκω. Πολλές φορές ο κόσμος νοικιάζει σπίτια για άλλους σκοπούς. Κύριε. Αλλά για σας ναι, είναι βολικό. Όπως όλα τα διαμερίσματα στην περιοχή μας. Πολύ καλά. Θα έρθω να το δω σήμερα. Να μου πείτε πότε ακριβώς για να σας περιμένω. Εγώ φεύγω από αυτόν εδώ τον οίκο της απολίας. Βρήκα σπίτι. Λοιπόν, το σκέφτηκα. Θα το νοικιάσω εγώ το διαμέρισμά σου. Δεν γίνεται. Τον νοικιάσα ήδη. Πότε πρόλαβες, σε ποιον? Στην πεθαρά σου. Καλά, άστο σε μένα. Θα της πω ότι έκανες αιμοκτήσεις εκεί μέσα και δεν θα θέλει να πατήσει ούτε το πόδι της. Είσαι σίγουρος ότι το θέλεις. Μη μου μείνει ξενίκιαστο τώρα που βρήκα κορόιδο. Σκάσε, το θέλω εγώ. Άκου τώρα κάτι εμπιστευτικό. Το θέλω γιατί έχω ξυπνήσει μια περιπετειούλα. Τίποτα σοβαρό ακόμα. Πλατωνικά πράγματα, ξέρεις. Φυλάκια και τέτοια. Αλλά είμαι σίγουρος ότι σε καμιά εβδομάδα θα την έχω καταφέρει την κυρία. Και τότε θα χρειάζομαι άλλο σπίτι. Ξέρεις, είναι παντρεμένη, πελάτησά μου. Τι είχε, τίποτα μεταδοτικό. Ανόητε, γρίπη, πριν από 3 εβδομάδες. Της έκανα μερικές εντριβές εκεί και τις πέρασε. Και ο άντρας της? Δεν τον έχω δει ποτέ. Τέλος πάντων, πόσα θέλεις για το διαμέρισμα? 250 φράγκα. Το χρόνο, μπράβο. Μου κάνεις special TV, φιλαράκο μου. Το μήνα. Για αυτό το ρημάδι. Άμα δεν το θέλεις, υπάρχει και η πεθερά σου που περιμένει. Καλά, καλά, θα το πάρω εγώ. Από πότε? Από σήμερα φυσικά. Βέβαια, είναι σε άθλια κατάσταση. Κουρέλια και σκουπίδια παντού. Όπως σου είπα, το είχα νοικιάσει σε μία μοντελίστ. Έτσι δήλωνε. Μοντιστρούλα ήταν, αλλά την είχε πετώσει. Καλά. Θα το πάρω από αύριο. Για να πας εσύ σήμερα να το καθαρίσεις. Να σου πω για τη μοντίστρα. Που λες, την είχες Α, πετώσει. όχι, το ξανασκέφτηκα. Από σήμερα το θέλω. Μπορεί να έχω συνάντηση σήμερα. Και πας εσύ αύριο και το καθαρίζεις. Στον προθάλαμο βρίσκεται η κυρία Ομπέν. Να το, τι σου έλεγα. Εσύ πήγαινε εκεί μέσα να ετοιμάσεις τα συμβόλαια. Γρήγορα. Εσύ βγάλε την μπροστά. Bonjour, καλέ μου. Bonjour. Αργότερα, πήγαινε μέσα, παιδί μου. Και τι να την κάνω την μπλούζα, κύριε? Φόρα την να δεις πώς θα ήσουν άμα γινώσουν γιατρός. Ετιέν! Γιατί με έστησες στην όπερα? Είμαι σκασμένη. Νόμιζα πως ο άντρας μου θα γύριζε εδώ και εκεί για να δει γνωστούς του στο χορό, αλλά εκείνος έμεινε όλο το βράδυ κολλημένος δίπλα μου. Βέβαια, το υπέθεσα ότι κάποιο εμπόδιο θα βρισκότανε. Εδώ και αρκετές ημέρες δεν με αφήνει στιγμή μόνη μου. Τον πιάνουν κάτι τέτοιες μανίες. Να, σκέψου ότι και τώρα είναι κάτω και περιμένει. Ήθελε να ανέβει μαζί μου, αλλά το κατάφερα. Ουφ, ευτυχώς. Μόνο αυτός μου λείπει από εδώ μέσα τώρα. Γλυκιά μου, Σουζάν. Μικρούλα μου, Σουζάν. Αχ, καλέ μου. Θα έπρεπε να ντρέπομαι που κάθομαι και σ' ακούω να λες τέτοια. Παντρεμένη γυναίκα. Όχι, τα παραλέες. Τέλος πάντων, αφού δεν τράπηκα από την πρώτη στιγμή. Τώρα είναι αργά. Είναι πολύ αργά, μικρή μου Σουζάν. Θέλω να ξέρεις ότι είναι η πρώτη φορά που τολμάω κάτι τέτοιο. Αυτό μου το έχεις πει τουλάχιστον 100 φορές. Και αυτό με ξετρελαίνει περισσότερο. Άκουσε όμως.
Δεν μπορούμε πια να βλεπόμαστε εδώ. Τώρα είσαι καλά και δεν δικαιολογείται να έρχεσαι στο γιατρό τόσο συχνά. Θα μας πάρουν είδηση. Κάποιος θα προσέξει ότι δεν είμαστε γιατρός και ασθενής, αλλά δύο καρδιές ερωτοχτυπημένες, δύο υπάρξεις τρισευτυχισμένες, δύο ψυχές κεραυνοβολημένες που ταξιδεύουν ψηλά στους τρυφερούς κήπους του πάθους. Αν μας πάρουν είδηση, χαθήκαμε και κάνουμε και το κυριότερο, τη γοητεία του παράνομου. Ωραία, μπράβο, και είπες ότι είναι η πρώτη φορά που... Τέλος πάντων, άκουσε τώρα. Αν θέλεις, μπορούμε να βρεθούμε σήμερα κιόλας, σε ουδέτερο έδαφος. Σε έδαφος αποκλείεται. Θα λερωθούν τα ρούχα μου και θα το καταλάβει ο άνδρας μου. Αν ήταν σε διαμέρισμα, συζητήσιμο. Αυτό εννοώ. Έχω ένα διαμερισματάκι εδώ παρακάτω στην οδό Μιλάνη 70. Είναι και επιπλωμένο. Πολύ ωραία η πρότασή σου. Θέλω όμως να μου δώσεις το λόγο σου ότι ο έρωτάς μας θα μείνει... Πώς μου την είπες τη λέξη? Ποια λέξη? Ότι ο έρωτάς μας θα μείνει... υποτονικός. Πλατωνικός. Ναι, αυτό. Γιατί πρέπει να σου τονίσω ότι είμαι και σκοπεύω να παραμείνω πιστή στο σύζυγό μου. Μα και βέβαια. Φυσικά. Οπωσδήποτε. Πολύ καλά, λοιπόν. Σε μία ώρα στην οδό Μιλάνο 70. Ωχ, Θεέ μου, τι πάω να κάνω? Σε τι έγκλημα πάω να υποκύψω? Όμως είναι η πρώτη φορά που τολμάω να κάνω τέτοιο. Ναι, μωρό μου. Το είπαμε αυτό, ναι, αγάπη μου. Σε μία ώρα, μην αργήσεις. Ο κύριος Ομπέν. Ο άντρας μου! Έκατσε το καρέ. Πάμε για φλός. Τώρα μόλις ήμουν έτοιμη να κατέβω. Ναι, κατέβα και έρχομαι. Εσύ πήγαινε, παιδί μου. Θέλω να μείνω μόνος με τον γιατρό. Τι? Ναι, ωραία. Μα αγάπη μου. Άστο, καλύτερα έτσι. Όση ώρα περίμενα κάτω σκέφτηκα. Μα δεν ανεβαίνω να δω κι εγώ τον γιατρό. Και ανέβηκα. Έχω πρόβλημα, γιατρέ. Ματώνει η μύτη μου συνέχεια. Μήπως τυχώνετε παντού? Ποια? Δεν ήτησα. Τέλος πάντων, είναι πολύ απλό. Θα πάρετε το κλειδί της τραπεζαρίας και θα το βάλετε εκεί που ξέρετε. Το κλειδί της τραπεζαρίας. Μάλιστα. Πού? Στην οπή Ποια οπή? του στόματός σας. Και θα γεμίσετε μια λεκάνη με νερό και θα χώσετε το κεφάλι σας μέσα. Για μια μισή ώρα. Επιτρέπετε να πνέω. Όσο θέλετε. Αρκεί να έχετε το κεφάλι μέσα στο νερό και το κλειδί στο στόμα. Σε μια μισή ώρα θα έχετε γίνει εντελώς καλά. Δεν μ' αρέσει αυτό. Άλλη θεραπεία. Μα δεν θα δείτε τη γλώσσα μου. Η δική μου είναι μεγαλύτερη. Η δική μου είναι χοντρή και μακριά και η δική σας λεπτή και μητερή. Μεσαίου μεγέθους. Μάλιστα, γιατρέ. Δεν είμαι ο γιατρός. Και ποιος είσαστε? Ο μπάτλερ του. Και γιατί δεν μου το πες? Μα δεν με ρωτήσατε. Μα και τι κάθομαι εγώ και μιλάω μαζί σου λοιπόν τόση ώρα? Μα εσείς ξεκινήσατε τη συζήτηση. Και εγώ δεν είχα τίποτα καλύτερο να κάνω και συνέχισα την πλάκα. Και ποιος είναι αυτός που πήρε το παλτό μου? Είμαι έτοιμος. Φύγαμε. Να και το συμβόλαιο και το κλειδί. Φίλε μου, δεν ξέρω πώς να σε ευχαριστήσω. Είσαι ο πρώτος που θα πεις μετά τη μοντελίστ. Σου είπα ότι η μοντελίστ ήταν Καλά, άστα αυτά τώρα. Εγώ έχω άλλα στο μυαλό μου. Σε λίγο έχω ραντεβού με τη... καλά, θα στα πω μια άλλη φορά. Με συγχωρείτε, γιατρέ. Δεν είμαι ο γιατρός. Πελάτης θα ήταν κι αυτός. Να ο γιατρός. Παρακαλώ, πρέπει να σε εξηγήσω. Τι να μου εξηγήσετε? Ναι, συγγνώμη για το παλτό. Ποιο παλτό? Που το έδωσα στον κύριο γιατί το πέρασε για τον μπάτλερ σας. Το παλτό. Το μπάτλερ. Τώρα που είπατε παλτό θυμήθηκα. Εδώ πιο κάτω έμενε μία μοντελή. Μη μου πείτε. Δηλαδή η μοντίστρα ήταν, αλλά κυνήγες πιτώσει. Χάρηκα πολύ για την γνωριμία σας. Με περιμένει κάτω η γυναίκα μου. Όλοι βιάζονται. Όλοι φεύγουν. Να ο μπάτλερ. Έλα να σου πω μια καταπληκτική ιστορία. Έχω δουλειά στην κουζίνα. Που λες ικανικά στο διαμέρισμά μου σε μία μοντελή. Δηλαδή η μοντίστρα ήτανε. Μα πού πήγε? Δεν πειράζει, θα τα πω σε εσάς. Είχα νοικιάσει το διαμέρισμά μου σε μία μοντελή. Δηλαδή, μοντίστρα ήτανε, αλλά την είχες πιτώσει ένα.
Δεν είναι και τόσο άσχημο. Εδώ που τα λέμε δηλαδή έσχος είναι, αλλά εμένα μου κάνει για αυτό που το θέλω. Μάλιστα. Και αυτό εδώ ειδικά, ωραία. Συγγνώμη. Κούκλα είναι. Εσύ, μανάρι μου, δεν θα πεις τίποτα από όσα θα δεις εδώ μέσα. Εγώ είμαι. Κούκλα μου, Σουζάν, ήρθες. Η πόρτα δεν έχει κυλαριά. Άστο σε μένα. Θα βάλω χειρώματα, προπετάσματα, παραπετάσματα, όλα. Αν έρθει κανένας, μια να δώσει μπήκε. Επικίνδυνα πράγματα. Γιατί επικίνδυνα. Ποιος να έρθει. Γιατί να έρθει. Έλα να κάτσουμε εδώ. Μην τρέμεις τόσο. Μην είσαι τόσο δειλή. Θα το ξεπεράσω. Ο άντρας μου λέει ότι και οι πιο γενναίοι στρατιώτες τρέμουν όταν πάνε στη μάχη για πρώτη φορά. Ωραία, μπράβο του. Είπε τέτοιο πράγμα. Μπράβο του και δεν του το είχα. Μα ποιον πόλεμο. Εμείς εδώ ήρθαμε σαν εκπρόσωποι της αγάπης. Σαν πρέσβεις καλής θέλησης. Σαν γιατροί χωρίς σύνορα. Γιατί δεν βγάζεις το καπέλο σου. Α, δεν θα μείνω για πολύ. Ο Ανατόλ είναι κάτω και περιμένει. Δεν μπορώ να αργήσω. Ο Ανατόλ. Ο άντρας μου. Σου εξήγησε, με ακολουθεί παντού. Θέλεις να πεις ότι ξέρει πως είσαι τώρα εδώ μαζί μου. Ναι. Θεέ και Κύριε. Δηλαδή ξέρει τι ξέρει. Ξέρει πως έχω έρθει στο ράφτη μου. Εσύ δεν μου είπες ότι κάποτε έμενε εδώ μια μοδίστρα. Έτσι μου ήρθε η έμπνευση. Ωραία, μπράβο. Για πρώτη φορά φοβερή έμπνευση είχες. Ξέρω. Είναι ενοχλητικό να σέρνετε συνέχεια πίσω μου. Αλλά αν το απαγόρευα, μπορεί να υποπτευόταν την αλήθεια και να μην με άφηνε. Και δεν ήθελα να σε στήσω. Να με ξαναστήσεις. Γλυκιά μου, Σουζάν. Γλυκιά μου, Σουζάν. Αυτό το πες. Άλλο δεν έχεις. Άλλο, τι άλλο. Άλλο, ναι. Γλυκιά μου, Σουζάν. 3 φορές. Πόσες φορές θα το πεις? 3, ναι. Γλυκιά μου, Σουζάν. Αχ, ντροπή μου. Δεν έπρεπε να το τολμήσω αυτό. Μα τι είναι αυτά που λες. Είναι όμως η πρώτη φορά που τολμάω κάτι τόσο αμαρτωλό. Μη μου πεις. Στορκίζομαι. Δεν χαίρεσαι που κατάφερα και ήρθα. Ποιος εγώ. Χαίρομαι. Αν χαίρομαι, λέει, πετάω από τη χαρά μου. 250 φράγκα το μήνα για αυτό τον καρνάβαλο και με τον άλλο να περιμένει από κάτω. Τι λες. Τίποτα. Λέω φωναχτά κάτι δικά μου. Μα γιατί είσαι τόσο ψυχρός και απόμακρος. Μήπως δεν με θέλεις. Μήπως σου φαίνομαι πολύ αμαρτωλή. Κοριτσάκι μου, τι είναι αυτά που λες. Αχ, Σουζάν. Θα μπορούσα να μείνω γονατιστός μπροστά σου σε όλη μου τη ζωή. Όλο λόγια είσαι. Και πράξεις. Συγγνώμη, μήπως θα μπορούσα να... Όχι, δεν μπορείτε. Τίποτα δεν μπορείτε. Ούτε να μπείτε μπορείτε. Και ποιος είσαι που θα μου πεις ότι... Εννοώ ότι δεν μπορείτε να μπείτε όσο εύκολα μπορείτε να βγείτε. Αφού μπήκα λοιπόν, όποτε θέλω βγαίνω. Πάντως εγώ μπήκα. Βαρέθηκα και κάτω να περιμένω και σκέφτηκα να ανέβω. Μεγαλοφυή σκέψη. Αλλά συνεχίστε παρακαλώ. Συνεχίστε. Σαν να μην είμαι εγώ εδώ. Ναι, μια κουβέντα είναι αυτό. Μα συνεχίστε. Είδα όταν μπήκα ότι παίρνατε μέτρα στη γυναίκα μου. Όταν βγήκατε τι. Μου έπαιρνε μέτρα στη μέση, Ανατόλ μου. Ναι, οπωσδήποτε. Κοιτάξτε, το ήθελα λίγο πιο κοφτό εδώ στη μέση και να κάνει λίγη σούρα εδώ στους γοφούς. Και η μέση είναι 165. Και το μήκος όσο και το μανίκι. Τι 165. Εγώ έχω μέση 55 εδώ και 4 χρόνια. Σε τρεμπανάλ. Σε νεπαποσί, κυρία μου. Συχνάζετε σε τρίτης διάλογης ράφτες. Όταν ερχόσαστε σε εμάς τους πρωτοκλασσάτους, θα πρέπει να πολλαπλασιάζετε επί 3. Ναι, με συγχωρείτε. Ακολουθούν και οι τιμές σας τις ίδιες πολλαπλασιαστικές τάσεις. Ω μεσιέ, οι τιμές μας είναι αριθμητικώς αντίστοιχες της ποιότητός μας. Αυτό άλλωστε μας ξεχωρίζει από τις λαϊκές μοδίστρες. Και το κυριότερο, εμείς δεν καταδεχόμαστε να κρατάμε μεζούρα. Εμείς μετράμε με τα χέρια. Τα χειροποίητα μέτρα υπήρχαν ανέκαθεν πολύ ακριβά. Καταπληκτικό! Πώς σας λένε εκείνοι? Είναι ο Κύριος! Είναι ο Κύριος? Συγγνώμη, κάτι κόλλησε στο λαιμό μου. Κολλήνει λαιμός. Γνωστό! Ναι, ο πατέρας μου ήταν λαιμός και ο παππούς μου. Ναι, φυσικά, γνωστό όνομα. Αλλά και η φυσιογνωμία σας.
Μα μήπως σας έχω δει πουθενά? Δεν ξέρω, μήπως στο μουσείο. Ξέρετε, εγώ πηγαίνω πολύ συχνά στο μουσείο και χαζεύω τις μουσες. Να δω τι φοράγανε τότε και να παίρνω ιδέες. Α, όχι. Γιατί εγώ δεν έχω πάει ποτέ μου στο μουσείο. Α, ναι, θυμήθηκα. Συναντηθήκαμε στο γιατρό της γυναίκας μου, στον κύριο Μουλινό. Ναι. Εκεί συναντηθήκαμε. Μα για πείτε μου, εσείς τον θεωρείτε καλό γιατρό? Εγώ ναι. Εμένα μου φαίνεται λίγο σχιτζής. Πώς τολμάτε μπροστά μου να και τι σας νοιάζει εσάς, κύριε? Εγώ συνδέομαι ψυχικώς με τους γιατρούς μου και δεν έχω. Σας συγχαίρω, αγαπητέ μου, σας συγχαίρω. Ξέρετε, η ψυχική σύνδεση είναι το παν. Άλλωστε, πλάκα έκανα. Μια χαρά γιατρός είναι. Μα θα άφηνα ποτέ εγώ τη γυναίκα μου σε σκιτζή. Τώρα για πείτε μου, τι θα γίνει με τη γυναίκα μου? Θα τα φτιάξετε? Τι, πώς, τρελαθήκατε? Εγώ, αποκλείεται. Τι, δεν θα τις φτιάξετε τα φορέματα? Τότε γιατί έρχεται εδώ πέρα? Α, ναι, τα φορέματα. Μα φυσικά, ένα πρωινό πολύ απλό και ένα βραδινό. Το βραδινό να σκεφτείτε θα είναι πολύ chic. Δέρμα λεοπάρδαλη η φούστα, δέρμα πάνθυρα το μπουστό και η ζώνη στολισμένη με ελεφαντόδοντο. Και το παντελόνι από βυζόν. Ποιο παντελόνι? Κάτω από τη φούστα. Εσείς δεν θα το βλέπετε, αλλά το βυζόν είναι η τελευταία λέξη της μόδας, ειδικά κάτω από τις φούστες. Μήπως είναι πολύ εκεντρικό ντύσιμο? Εκεντρικό. Τελευταία μόδα είναι. Είναι το Africa look. Εμπνευσμένο από την Αφρική. Την κεντρική Αφρική, γι' αυτό μπορεί να σας φαίνεται λίγο εκεντρικό. Αχ, η Αφρική. Σαφάρι. Ζούγκλες. Τύμπανα μέσα στη νύχτα. Και όλα αυτά να τα δείχνεις σε ένα φόρεμα. Είναι εδώ η κυρία Τυράν. Ποια κυρία? Όχι, δεν είναι εδώ. Ήρθα να τακτοποιήσω το λογαριασμό μου. Λογαριασμό? Ποιο λογαριασμό? Για το κουστούμι που μου έραψε. Α, φυσικά, εννοείται την κυρία Τυράν τη μοντελίστ. Εγώ νόμιζα ότι ζητάτε την κυρία Τυράν την καθαρίστρια. Είναι πρώτες ξαδέρφες, ξέρετε. Η κυρία Τυράν τη μοντελίστ ξεκίνησε από πολύ χαμηλά και... τι λέω. Λοιπόν, όχι, δεν είναι εδώ, έφυγε. Ήτανε βοηθός μου πολλά χρόνια. Βοηθός σας? Τότε να συνοηθώ με εσάς. Παρακαλώ, πώς μπορώ να εξυπηρετήσω? Μπορείτε. Θέλω να μου κάνετε την καλύτερη τιμή στο κουστούμι που μου έραψε. Δεν αξίζει τόσα που ζητάει. Με έφτανε, κυρία Τυράν. Μα πόσα ζητάει? 340 φράγκα. Μια περιουσία. Και ήτανε τόσο απλό κουστούμάκι. Ναι, φυσικά, το θυμάμαι. Και πόσο θέλετε να κατέβουμε? Νομίζω ότι 300 φράγκα είναι καλά. Ναι, σωστά. Λοιπόν, 340 μείον 300, μου χρωστάτε 40 φράγκα. Ευχαριστημένος. Μα εγώ εννοούσα... Άσε τι εννοούσατε εσείς, κυριέ μου. Εδώ είναι ναός της υψηλής ραπτικής. Εδώ δίνουμε τους πελάτες μας. Δεν τους γδέρνουμε, θέλουμε οι πελάτες μας να ξετάρθονται. Με τέτοιες τιμές θα ξανάρθω, σίγουρα! Ναι, δεν χρειάζεται να βιαστείτε, κυριέ μου. Αφήστε το για την επόμενη σεζόν που θα βγάλω την καινούργια μόδα. Χαίρετε, κυριέ. Χαίρετε, κύριε. Σκέψου τι βγάζουνε για να κάνουν τέτοιες εκτόσεις. Να πηγαίνω κι εγώ. Σας εμπιστεύομαι τη γυναίκα μου. Να κάνετε ό,τι καλύτερο περνάει από το χέρι σας. Μόνο που θα ήθελα να την προσέξετε εδώ στους γοφούς και εδώ στο μπούστο. Θα δω. Θα πάρω μέτρα και θα δω. Χαίρετε, κύριε. Χαίρετε. Ουφ, επιτέλους έφυγε. Πώς μπλέξαμε έτσι? Τι θα κάνουμε? Εγώ ξέρω τι θα κάνω. Θα εξαφανιστώ από εδώ μέσα όσο πιο γρήγορα γίνεται. Αυτό δεν γίνεται. Ο άντρας μου νομίζει πως είσαι ο ράφτης μου και μπορεί να ξαναγυρίσει. Και αν δεν σε βρει εδώ, μπορεί να υποπτευτεί την αλήθεια. Και τότε... Τότε τι? Αυτό ξέρω. Θα σε σκοτώσει με τα ίδια του τα χέρια. Γιατί χειρουργός είναι. Τέλος πάντων, αστεγόμουν. Σουσάν, τι θα κάνουμε? Τι γίνεται εδώ μέσα? Πώς μπαίνεις έτσι? Και εσύ γιατί καθόσουν πίσω από την πόρτα? Γιατί η κολόπορτα δεν έχει κλειδαριά. Να γιατί. Τι ρημάδι είναι αυτό που μου νίκιασες? Σε προειδοποίησα. Σου είπα ότι έπρεπε να έρθω εγώ πρώτος, να τακτοποιήσω λίγο. Πού ξανακούστηκε κασονιέρα που να μην κλειδώνει εξωπορτάτης?
Ξέφρα κομπέλι. Δηλαδή ο κάθε ηλίθιος παίρνει όποτε θέλει. Εννοείς εμένα. Μην το παίρνεις μόνο προσωπικά. Καλά, καλά, θα ειδοποιήσω τον κλειδαρά. Εγώ έσπασα την πόρτα. Γιατί η μοντελίστα έφυγε χωρίς να μου παραδώσει τα κλειδιά. Σου είπα ότι η μοντελίστα Ούτε ήταν. μου είπες, ούτε θα μου πεις τώρα. Μα δεν βλέπεις ότι δεν είμαι μόνος. Ω, κύριε μου, χίλια συγγνώμη, δεν σας είδα. Όμως δεν πειράζει, δεν έλεγα κανένα μυστικό. Μπορείτε να ακούσετε κι εσείς. Λοιπόν, η μοντελή. Καλημέρα και πάλι. Μου είπατε να περάσω, οπότε νομίζω και σκέφτηκα Τι σκεφτήκατε? την επιδιόρθωση που είχαμε συμφωνήσει με την κυρία Τυρά. Να, αυτή η μπλούζα. Βλέπετε, ξεχυλώνει εδώ και θέλω... Ναι, όχι τώρα, κύριε μου. Τι όχι τώρα, κύριε μου. Σφάλμα της βοηθούσας ήταν και απαιτώ. Δεν με νοιάζει τι απαιτείς. Δίνε του. Να του δίνω. Λοιπόν, φράγκο δεν θα πάρετε από μένα. Και ποιος σου ζήτησε λεφτά? Αγενέστε. Έτσι χάρη στους καλούς σου πελάτες. Μα αυτό είναι το τι θα κάνουμε. Δεν μπορείς να τον διώξεις. Άκουσε εμένα. Έπαθα φοβερό σοκ. Όπως ξέρεις, ψάχνω εδώ και καιρό να βρω τη γυναίκα μου. Και κάποιος μου είπε ότι μια κυρία Πασινέ έμενε εδώ πιο κάτω. Ωραία, ωραία. Άστα τώρα αυτά. Μήπως θα μπορούσες να Μα πεις. άκουσε, έχει πλάκα. Και εσείς κυρία μου μπορείτε να ακούσετε, δεν λέω μυστικό. Που λες, πάω χτυπάω την πόρτα και βγαίνει μια άγνωστη. Τα χάνω και της λέω, ψάχνω να βρω μια κυρία. Και εγώ τι είμαι, μου λέει, καμιλοπάρδαλη. Και μου κλείνει κατά μου την πόρτα. Ωραία, ωραία. Τώρα μήπως θα Και μπορούσες... το αστείο είναι ότι έμοιαζε με καμιλοπάρδαλη. Να ο πολιτικός. Ήρθα να δω το διαμέρισμά σας. Δεν γίνεται, τον νίκιασα ήδη. Και γιατί δεν μου το είπατε? Μπα, και ο γαμπρός μου εδώ. Μάλιστα, αγαπητή μου πεθερά. Και τι κάνεις εσύ εδώ? Απαιτώ αμέσως να μάθω τι κάνεις εσύ εδώ. Εγώ... Οστανίσαι να απαντήσεις. Πρόσεξε, κακομοίρη μου, γιατί έχω αρχίσει να υποπτεύομαι ότι... Ότι τι. Εγώ έχω έρθει εδώ για επαγγελματικούς λόγους. Να δω μια ασθενή μου. Μη μου πεις. Κυρία μου, μιλήστε κι εσείς. Δεν είσαστε ασθενείς μου. Κυρία μου, για σας δεν έχω καμιά αμφιβολία. Όμως ο γαμπρός μου... Θα μπορούσα να μάθω ποια είσαστε εσείς, παρακαλώ. Είναι η κυρία Εγκρεβίλ, η μητέρα της συζύγου μου. Και από εδώ η κυρία Ομπέν, η κυρία Σουζάν Ομπέν. Και είπατε ότι σας παρακολουθεί ο γαμπρός μου. Μάλιστα, με παρακολουθεί συνεχώς. Και τον άντρα μου παρακολουθεί. Α, ωραία! Σας παρακολουθεί ομαδικός. Και τι έχει ο σύζυγός σας? Δερματίτιδα. Φρικτή δερματίτιδα. Και έξαιμα. Και λιχίνες. Από την εγκυμοσύνη. Εγκυμοσύνη? Ο άντρας της? Όχι ο άντρας της, η γυναίκα του. Εγώ? Δηλαδή είσαστε μητέρα? Εγώ? Όχι καθόλου. Όχι αυτή, αυτός. Είναι μητέρα αυτός? Όχι, δεν καταλαβαίνετε. Πώς να σας εξηγήσω. Αυτός τα φαντάστηκε όλα. Νόμισε πως ήταν έγκυος. Ο άντρας της νόμιζε πως ήταν έγκυος. Η γυναίκα του. Και όταν κατάλαβε ότι δεν είναι, τον έπιασε κρίση. Και να σου οι δερματίτιδες, και να σου τα εξέματα, και να σου οι λιχίνες. Όλος λέπια είναι. Μαδάει ολόκληρος. Μα αυτό είναι φοβερό. Γι' αυτό σας παρακαλώ πολύ να φύγετε για να εξετάσω την κυρία. Μήπως έχει κολλήσει και αυτή. Καταλαβαίνετε. Στο ίδιο κρεβάτι, οι ίδιες πετσέτες, το ίδιο ποτήρι. Ναι, φυσικά, φεύγω. Άμα περάσει η κόρη μου να της πείτε ότι έφυγα. Μάλιστα, μητέρα. Χαίρετε, μητέρα. Χαίρετε, κυρία. Έρχεται πάλι ο άντρας σου. Έρχεται ο άντρας της. Και γιατί έφυγε? Η αρρώστια του είναι φοβερά μεταδοτική. Και τι κάνουμε τώρα? Καλύτερα να πάτε εκεί μέσα μαζί με την κυρία Ομπέν. Δεν πρέπει να είστε ούτε καν στο ίδιο δωμάτιο με αυτόν τον άνθρωπο. Κινδυνεύετε. Και αυτός? Αυτός δεν κινδυνεύει, είναι και αυτός πολιτικός. Από άλλη αρρώστια. Μόνο μια πολιτική αρρώστια μπορεί να έχεις. Ξέρω τι σας λέω. Γιατρός είμαι. Να πάω κι εγώ εκεί. Όχι, εσύ θα μείνεις εδώ. Θα ζητήσει τον κύριο Λεμό. Εγώ είμαι αυτός. Να του πεις ότι δεν μπορώ να τον δεχτώ τώρα και να βρεις να τον απασχολήσεις με κάτι. Πες πως είμαι... Ναι, πες ότι είμαι σε σύσκεψη. Ναι, έχω σύσκεψη με τη βασίλισσα της Γρελανδίας για τη βασιλική αισθήτα της. Αποτρελάθηκε αυτός. Ο γιατρός πρέπει να πάει σε γιατρό. Εγώ είμαι πάλι. Πού είναι ο κύριος Λεμός? Δεν μπορεί να σας δεχτεί αυτή τη στιγμή. Γιατρέ, και εσείς εδώ? Ναι, και εγώ εδώ. Ο κύριος Λεμός είναι απασχολημένος αυτή τη στιγμή. Μα δεν περιμένει να σας βρω εδώ. Και πριν από λίγο μου μιλήσει ο κύριος Λεμός για σας. Είναι πολύ άρρωστος,
Το παρατηρήσατε κι εσείς? Νομίζω ότι έχει παράσταση στον εγκέφαλο. Ω, και τι αγωγή του χορηγήσατε? Κρύα τους. Το μόνο φαύλο. Ναι, μια που σας βρήκα εδώ να σας πω και το δικό μου πρόβλημα, γιατρέ. Και δεν το λέτε. Έχω κυκλοφορικό πρόβλημα. Με το αίμα σας. Με το αίμα μου έχω συχνές ρινορραγίες. Πολύ ενδιαφέρουσα πάθηση. Και τι σας είπαν οι αρμόδιοι? Στο μόνο αρμόδιο που μίλησε για το πρόβλημά μου ήταν ο μάτριος σας, που κι αυτός μου έλεγε κάτι τρελά πράγματα. Εγώ θα συνιστούσα μασάζ. Τα δοκίμασα. Δεν κάνουν τίποτα. Ναι, αλλά ειδικά μασάζ. Παίρνετε ένα μασέρ ψηλό, γεροδεμένο, τον δίνετε, τον ξαπλώνετε, παίρνετε πάνω του και τον πλακώνετε. Μα τι είναι αυτό που λέτε? Το μασάζ με όλη σας τη δύναμη. Αν δεν επανέλθει το κυκλοφορικό σας ούτε και με αυτό, τότε για καλό και για κακό θα συνιστούσα μετάγγιση αίματος. Όχι, τα φοβάμαι εγώ αυτά. Ναι, θα κάνουμε το μασέρ όπως μου είπατε. Να ξέρετε, γιατί εγώ το έκανα ανάποδα. Ο μασέρ έπεφτε από πάνω. Είναι και αυτό μια άποψη. Είναι πώς θέλει να βλέπει καθένας τα πράγματα. Από πάνω ή από κάτω. Τέλος πάντων, άλλο θέμα τώρα. Πού είναι ο κύριος Λεμός? Σε απόρριτη σύσκεψη με τη βασίλισσα της Γρυλανδίας. Με τη βασίλισσα είπατε? Ναι, της Γρυλανδίας. Ωραία χώρα η Γρυλανδία. Εκεί όλοι γρυλίζουν. Εκτός από τη βασίλισσα φυσικά. Δηλαδή θέλετε να πείτε ότι ράβει τη βασίλισσα? Μα γι' αυτό ξακάτε τη μέση φωτιά. Φωτιά μόνο. Ηφαίστειο. Αλλά δεν μπορεί να σας δεχτεί. Περάστε μια άλλη μέρα. Αδύνατο. Έχω έρθει να του φέρω μια πελάτησα. Την κυρία Σατανικρές που είναι φίλη μου. Δηλαδή, εκείνη επέμενε να έρθουμε στο ράφτη της γυναίκας μου και εγώ προηγήθηκα πριν από αυτήν γιατί δεν ήθελα να πέσει πάνω στη δικιά μου γυναίκα. Να λοιπόν γιατί ανέβηκα. Για να δω αν έφυγε. Γυναίκα σας ήταν η κυρία που βρισκόταν πριν από λίγο εδώ. Μάλιστα. Γιατί να αφήνετε να κυκλοφορεί μόνη τη. Όχι. Εγώ τη συνοδεύω παντού. Αλλά περιμένω απ' έξω. Μα πείτε μου, θα αργήσει ο κύριος Λεμός με τη βασίλισσα? Τις ξέρετε τώρα τις βασίλισσες. Άλλοτε κάθονται 3 λεπτά, άλλοτε 3 ώρες. Τι να σας πω? Εγώ βαρέθηκα, φεύγω. Όχι, πεθερά, εγώ να φεύγω. Και εσείς δεν νομίζετε? Μα πού πήγε? Είπα φεύγω. Τα σεφ μου τσιλοτάκι. Μωρ, τι είναι αυτά που λες κι εσύ? Μεγαλειοτάτη θέλω να πω. Ναι, έχω κάποιο μεγαλείο πάνω μου. Δεν μπορώ να πω. Και με ποιον έχω την τιμή να μιλάω? Ανατόλο Μπόνο εξοχοτάτη. Έξοχα. Ο άντρας της κυρίας Σομπέν. Τη γνώρισα πριν από λίγο. Γλυκύτατη γυναίκα. Πώς πάνε τα δερματικά σας? Τα πια μου? Τα δερματικά, τα εξέματα, οι λιχίνες σας. Μαδάτε. Μα δεν καταλαβαίνω. Μη με πλησιάζετε. Τέλος πάντων, όλοι οι κολλητικοί σήμερα μου τυχαν. Εγώ να πηγαίνω. Χάρηκα, κύριε. Τα σεφ με εμφανιστάτη. Δρόμο εσύ, πίσω. Ποιο δρόμο? Είπα κάνατε τόσο δρόμο για να ξανάρθετε. Ναι, για να μάθω για τη γυναίκα μου, εδώ είναι. Και έφυγε πριν από ώρες. Μου είπε να σας πω όταν έρθετε ότι θα πάει για πεντικιούρ. Ωραία. Και τώρα, κυρία μου, θα ήθελα να σας εξομολογηθώ κάτι. Ότι σε λίγο θα έρθει εδώ μια κυρία. Και αυτή η κυρία δεν θα ήθελε να συναντηθεί με τη δική μου κυρία, καταλαβαίνετε. Ναι. Κυρία, όχι τόσο κυρία όσο η δική σας κυρία, κατάλαβα. Μα όχι τίποτα σοβαρό. Αλλά να ξέρετε, θα δημιουργηθούν παρεξηγήσεις αν το μάθει η γυναίκα μου. Και πού να της εξηγώ τώρα ότι είναι κάτι τόσο αθώο, Μπορεί να σας κάνει αντίπεινα, Αδύνατο. Αυτό αποκλείεται. Για να το λέτε εσείς. Εγώ, κύριε Μόδιστρε, έχω γούστα πολύ λεπτά. Σ' όλη μου τη ζωή γνώρισα τις ωραιότερες γυναίκες. Κι όλες παντρεμένες. Βιβλίο θα μπορούσα να γράψω. Τόμους ολόκληρους. Λεξικό, εγκυκλοπαίδεια. Ναι. Ξέρετε, κάποτε που τα είχαμε μία παντρεμένη, ο άντρας της ερχόταν συνέχεια μαζί της. Και περίμενε από κάτω. Και εκείνη του έλεγε ότι πάει να δει τον αστρολόγο της. Εγώ ήμουν αστρολόγος της. Εκείνη ερχότανε λοιπόν. Και έβλεπε τον ουρανό σφοντίγι. Ακριβώς.
και ο άντρας της από κάτω να μετράει τα άστα. Ακριβώς. Λίγοι άντρες είναι τόσο βλάκες. Ναι, φυσικά, συμφωνώ. Όμως η δικιά μου γυναίκα ποτέ. Πρώτον, διότι είναι ηθική. Και δεύτερον, διότι ξέρει τι θα κάνει. Τι θα κάνετε? Μπαμ, μπαμ! Δύο μόνο. Και αυτή και ο εραστής της θα γίνουν παρελθόν. Ανατριχιάζω μόνο με την ιδέα. Εμένα μου αρέσει μόνο το μέλλον. Μα ας αφήσουμε τώρα αυτά, ας τα αφήσουμε τώρα αυτά. Εγώ σας φέρνω καινούργια πελάτησα. Πελάτησα σε τι? Σε φορέματα, παλτά, μπλούζες. Θέλει μόνο σε εσάς να ράβετε. Κι εγώ αυτή θα ράβω. Δεν έχω άλλη δουλειά να κάνω. Και η ιατρική μου. Παντών. Η ιατρική αγωγή που μου έδωσε ο γιατρός για τα μάτια μου. Τα μάτια σας. Ναι, κοκκινίζουνε, δακρύζουνε, θολώνουνε. Μερικές φορές να σκεφτείτε, ούτε τη βελόνα δεν βλέπω να περάσω. Ναι, μα μήπως τα λέτε αυτά γιατί μεγαλοπιαστήκατε και θέλετε να ράβετε μόνον εστεμένες. Ούτε εστεμένες, ούτε διεστραμμένες. Ο καλός ο καλλιτέχνης, αγαπητέ μου, όλα τα προλαβαίνει. Είσαστε ράφτης ή δεν είσαστε? Αν δεν ήμουν ράφτης, θα είχα πεθάνει. Από την πείνα εννοώ. Μήπως θα μπορούσαμε να ξανασυζητήσουμε το ενδεχόμενο της πιθανής επισκευής της μπλούζας μου? Όποτε έχετε χρόνο φυσικά. Μα βεβαίως, κυρία μου, περάστε. Χαίρομαι που βελτιώσατε τη διάθεσή σας. Είδατε που κατάντησα να του μιλάω. Αλλά τι να κάνουμε, τους έχουμε ανάγκη τους ράφτες. Ναι, γιατρό και ράφτη ποτέ μην τους προσβάλλει. Σίγουρα. Λοιπόν, η μπλούζα μου ξεχυλώνει εδώ στο λαιμό. Νομίζω ότι πρέπει να αλλάξουμε το γιακά, να κάνουμε λαιμόκοψη. Εσείς φυσικά. Έχω μια επίσκεψη και θέλω να τη βάλω. Αυτό, την μπλούζα. Και πώς θα κάνουμε τη λαιμόκοψη? Εσείς είσαστε ράφτης, εσείς ξέρετε πώς θα την κάνετε. Ναι, φυσικά. Εγώ είμαι ράφτης, εγώ ξέρω πώς θα την κάνω. Λαιμόκοψη, δεν θέλετε? Θέλετε λαιμόκοψη? Λαιμόκοψη! Όχι τώρα κυρία μου, ήρθα μόνο να σας τη δείξω και θα σας τη φέρω αύριο. Ή μάλλον έχετε κάποιο βοηθό να έρθει να την πάρει. Μόνο που άλλαξα σπίτι. Μένω στο ίδιο κτίριο, αλλά έναν όροφο πιο ψηλά. Χαίρετε κυρία, χαίρετε. Ευχαριστώ για τη διευκρίνηση. Κάνετε εύκολα την ψυχραιμία σας. Ξέρετε τι μου είπε κάποιος που σας χρειάζεται? Κρύα ντους. Κρύα ντους. Ποιος το είπε αυτό? Ο γιατρός Μουλινό. Ο Μουλινό. Μάλιστα, ο γιατρός που μιλούσα μαζί του πριν από 10 λεπτά. Μιλούσατε μαζί του γιατί είσαστε άρρωστος? Επειδή μιλούσα μαζί του? Όχι, κατά τύχη το συνάντησα. Πάει, εγώ θα τρελαθώ σήμερα. Εδώ είσαι εσύ. Γεια σου γλυκιά μου. Και η γυναίκα του είναι ακόμα εδώ. Να σας συστήσω την κυρία Σέτα Νικρές. Σας έχω μιλήσει για αυτήν. Ναι, χάρηκα πολύ κυρία μου. Η κυρία Σέτα Νικρές είναι πελάτησα της δικής σας περιοχής, αγαπητέ μου. Είναι η πιο αριστοκρατική κυρία της περιοχής. Θέλει μόνο σε εσάς να ράβετε. Αγάπη μου, η Πέπα είναι ανήσυχη. Νομίζω ότι θέλει να κάνει πιπί της. Θα την πας σε παρακαλώ μια βόλτα. Φυσικά όχι. Τι είπες, Χρυσέ μου? Είπα φυσικά γιατί όχι, αγάπη μου. Ορίστε, με προσοχή σε παρακαλώ. Δεν πήγαινε, πήγαινε σου λέω. Άντε. Μπούμπι μου. Ρόζα μου. Δεν περίμενα να σε ξαναδώ μετά από τόσα χρόνια. Ναι, σπούδαζα ιατρική τότε. Πήρες το πτυχίο σου. Μα και βέβαια, είμαι γιατρός. Μπράβο, Μπούμπι. Όμως, για πες μου, γιατί ράβεις? Ναι, γιατί ράβω. Το χόμπι μου. Με ξεκουράζει. Με ηρεμεί και το βρίσκω πολύ ενδιαφέρον. Ξέρεις, όλη αυτή η ρουτίνα του γιατρού, οι άρρωστοι, οι αρρώστιες, με κουράζει αφάνταστα. Ενώ όταν πιάνω τη βελόνα, γίνομαι άλλος άνθρωπος. Μπράβο, Μπούμπι.
μη φωνάζεις. Γιατί? Έχεις ασθενή στο σπίτι? Όχι, αλλά δεν χρειάζεται να φωνάζεις μπούμπης και μπούμπης. Τέρμα ο μπούμπης. Ω, Μπούμπι, μα έτσι σε ήξερα εγώ. Δεν ήξερα το όνομά σου. Αλήθεια, πώς σε λένε? Είμαι ο γιατρός μου. Εννοώ Λαιμός. Λαιμός, εννοείς? Λαιμός. Αστείο όνομα. Το ξέρω, αλλά τι να κάνουμε, αυτό είναι. Αφού δεν είσαι εσύ πια ο Μπούμπης, δεν είμαι πια κι εγώ η Ρόζα. Είμαι η κυρία Σεν Ανιγκός. Έχεις τακτοποιηθεί τώρα? Μα βέβαια. Πρώτα παντρεύτηκα έναν ηλίθιο. Φυσικά. Μετά τον άφησα για έναν στρατηγό. Στρατηγό. Πέταξες πολύ ψηλά, πουλάκι μου. Και πού τον γνώρισες? Πού τον γνώρισα, πού τον γνώρισα. Μα στο πάρκο. Ο άντρας μου είχε πάει να πάρει τσιγάρα και καταλαβαίνεις. Κάποιος άλλος μου είχε πει μια παρόμοια ιστορία. Μόνο που ήτανε πουρα αντί για τσιγάρα. Ποιος είναι αυτός? Έχεις ζώων στο σπίτι? Ναι, μια στο δοκάμινο. Μια στο δοκάμινο? Ναι, την παρήγγειλα από την Αφρική. Κάθε τόσο της μαδάω μερικά φτερά και τα βάζω στα ρούχα, μπράβο. Της μαδάς φτερά? Ναι, αλλά ξαναβγάζει άλλα. Έτσι δεν ξεμένω ποτέ. Αχ, θέλω να τη δω! Όχι, γλυκιά μου, δεν γίνεται. Τώρα τελευταία είχα πολλές παραγγελίες και την καταμάντησα την καημένη. Και να φανταστείς, ντρέπεται τόσο που άμα δει ξένο το τσιμπάει. Το καημένο το ζώο. Τώρα που είπα ζώο και δεν το ξανάδες ποτέ τον άντρα σου. Όχι. Δόξα τω Θεώ! Του το σκάσε τότε που μ' άφησε μόνη μου στο πάρκο. Μη τύχει και του λείψουν τα τσιγάρα. Και μετά... Αχ, μετά άλλαξα όνομα. Έγινα κυρία Σεν Ανιγκός και άρχισα καινούρια ζωή. Μα πολύ φασαρία κάνει το πουλερικό σου. Ναι. Πάω μέσα να την ηρεμήσω. Κοίταξε να την καλοπιάσεις, γιατί δεν θα σ' αφήσει να τη μαδάς. Όχι! Αυτό πάει πολύ! Αυτό πάει πάρα πολύ! Τι είναι αυτή η στερικιά? Τίποτα. Η ταμείας μου είναι. Έχει πάθει νευρική μανιοκατάθλιψη με επιθετικές τάσεις. Μην της δίνεις σημασία. Σουζάν, κορίτσι μου, ηρέμησε, να σου εξηγήσω. Ώστε έτσι! Τώρα μας φέρεις και τη φιλενάδα σου εδώ μέσα! Κυρία μου, για ποια με περάσατε? Πελάτησα είμαι και ήθελα να κάνω πρόβα. Έτσι! Και εσείς το ίδιο παραμύθι! Μα τι είναι αυτή? Τίποτα. Άσε. Σουζάν, σε παρακαλώ να σου εξηγήσω. Εσύ μην τολμήσεις να πεις κουβέντα! Καλά και τόσο ηλίθια με περνάς! Άκου να δεις εσύ, αν σ' αρέσει να έχεις για φιλενάδα σου την ταμεία σου, είναι δικό σου θέμα. Όμως είναι γελίο να κάνετε τέτοιες σκηνές μπροστά σε πελάτησες. Τι ταμεία, τι λέει αυτή! Τίποτα. Θα σου εξηγήσω. Ηρέμησε. Εγώ είμαι κυρία και δεν επιτρέπονται τις σκηνές μπροστά μου. Μη μου πείτε! Κυρία, μάλιστα. Αφού, να, έχω έρθει εδώ με το σύζυγό μου. Μη μου πείτε! Πολύ θα ήθελα να τον δω! Θα τον δείτε σε λίγο. Έχει βγάλει λίγο το σκυλάκι μας έξω. Να ανακουφιστεί τέλος πάνω και από να θα γυρίσει. Να τον ακούω κιόλας στη σκάλα. Έλα, χρυσέ μου. Πού άργησες? Πού ήσουν τόση ώρα? Εξήγησε σε παρακαλώ στην κυρία από εδώ, όχι στο σύζυγός μου. Ναι, αγαπητή κυρία, η γυναίκα μου! Αυτό δεν θα μείνει έτσι! Θα επικοινώ! Σουζάν! Πάρε και εσύ το κοπρόσκυλό σου! Μα είσαι στο διάολο κι εσύ! Πώς τόπτισε να μου μιλήσει με αυτό το τρόπο! Δεν αισθάνομαι καλά! Ναι, νομίζω ότι θα υποτιμήσω! Ρώσα, άσε τις υπερβολές. Είναι ακόμα εδώ η μητέρα μου. Η γυναίκα μου. Ποια είναι αυτή η γυναίκα? Δεν θέλω να σε ξαναδώ στα μάτια μου. Ποτέ! Σουζάνε, Ιβόν, περίμενε, να σου εξηγήσω. Δεν θέλω να με εξηγήσεις τίποτα. Έλα, πάμε στην ώρα.
Πάρε αυτό το σκηνή και αυτή τη γυναίκα και πήγαινε τους όπου θες. Λοιπόν. Δεν το πιστεύω! Η γυναίκα μου! Δεν το πιστεύω! Ο άντρας μου!
Καλώς. Όπως θέλετε, κύριε. Ποιος ήταν? Ετιέν! Ετιέν! Τι συμβαίνει, ποιος χτυπούσε το κουδούνι? Τίποτα. Τι εννοείς τίποτα? Ήρθε ένας ασθενής σας για μια μικροεπέμβαση. Χτυπάει την πόρτα, το ανοίγω και μου λέει: είναι μέσα ο γιατρός? Ναι, του λέω. Και μετά μου είπε ότι αισθάνεται καλύτερα και ότι δεν χρειάζεται το γιατρό. Και έφυγε. Ο ανόητος. Τέλος πάντων, άλλη φορά όταν σε ρωτάω να μην μου απαντάς τίποτα, αλλά να μου εξηγείς ακριβώς τι συμβαίνει. Και να σας επιβαρύνω με περιτά, κύριε. Εγώ αποφασίζω ποια είναι και ποια δεν είναι τα περιτά. Τώρα πήγαινε μέσα. Βλέπω ότι ο κύριος είναι ανήσυχος. Σας είπα ότι ήταν ατόπιμα η χθεσινή αναχώρησή σας για το χώρο της όπερας. Όποιος αποφασίζει τέτοια τολμήματα θα ξέρει να τα φέρει και εις πέρας. Ο κύριος θα μπορούσε να με είχε ειδοποιήσει. Ετιέν, πηγαίνω στο χώρο της όπερας. Και εγώ θα είχα κάνει τα πρέποντα. Δηλαδή τι? Θα είχα κοιμηθεί στο κρεβάτι σας. Στο κρεβάτι μου? Ναι, γιατί? Δεν συγχαίρομαι πολύ. Βέβαια θα είχα αλλάξει τα σεντόνια. Αλλά η γυναίκα σας δεν θα το έπαιρνε είδηση. Πού είναι η γυναίκα μου? Απορώ που πήγε. Την ίδια απορία έχει όλο το προσωπικό, κύριε. Στην κουζίνα μόνο γι' αυτό συζητάμε. Σε μια ώρα συμπληρώνεται ένα ολόκληρο 24ωρο από τότε που έφυγε. Σας παρακαλώ, κύριε. Μην κάνετε έτσι. Συγκρατηθείτε. Είμαι ευαίσθητος εγώ. Σε λίγο θα αρχίσω να κλαίω. Το κουδούνι, ποιος είναι? Κανένας δεν είναι. Τι εννοείς κανένας? Αφού χτύπησε το κουδούνι. Κανένας δεν είναι αφού δεν έχω πάει εγώ για να ανοίξω. Όταν ανοίξω θα δούμε ποιος είναι. Σωστά. Σταμάτα να φλιαρείς και πήγαινε να δεις ποιος είναι. Μάλιστα, κύριε. Και όπως σου είπα, δεν είμαι για κανέναν εδώ εκτός από τη γυναίκα μου. Για κανέναν απολύτως? Εκτός κι αν είναι ο Πάπας. Αλλά αυτός δεν συνηθίζει να χτυπάει έτσι τα κουδούνια. Όχι, κύριε. Ο γιατρός απουσιάζει. Μα ο θυρωρός μου είπε πως είναι εδώ. Και ο γιατρός μου είπε πριν από 2 λεπτά ότι απουσιάζει. Νομίζω ότι ο γιατρός γνωρίζει καλύτερα το θηρορό εάν είναι εδώ για να απουσιάζει. Πολύ καλά. Πες το ότι ήρθε ο κύριος Σομπέν. Μου είπε ότι δεν θα δεχτεί κανέναν εκτός από τον Πάπα. Και είναι προφανές ότι δεν είστε ο Ποντίφιξ. Πες το ότι θέλω να του μιλήσω. Είμαι ταραγμένος λόγω της γυναίκας μου. Και αυτός δεν θέλει να σας μιλήσει διότι είναι ταραγμένος λόγω της δικής του γυναίκας. Άμπα, τι έγινε? Ακούστε, κύριε. Αυτά αποτελούν προσωπικά μυστικά του οικοδεσπότη. Δεν αφορούν άλλον παρά μόνο τον ίδιο τον οικοδεσπότη. Και το υπηρετικό προσωπικό φυσικά. Όσο δε για μένα, είμαι η διακριτικότητα προσωποποιημένη. Τάφος. Αν με ρωτούσατε, Ετιέν, αληθεύει ότι το προσωπικό είναι ανάστατο γιατί ο κύριος δεν γύρισε σπίτι προχθές το βράδυ και ότι χθες το βράδυ η κυρία δεν ήρθε σπίτι και ότι όλοι αναρωτιούνται που έχει πάει. Εγώ θα σας έλεγα τι είναι αυτά που λέτε, κύριε. Εγώ δεν ξέρω τίποτα. Δηλαδή θέλεις να πεις ότι η κυρία Μουλινό δεν γύρισε στη συζυγική στέγη χτες? Εγώ ούτε θέλω, ούτε λέω. Αλήθεια. Εσείς που το μάθατε? Μα τώρα μόνος μου το είπες. Εγώ αποκλείεται. Ώστε δεν γύρισε σπίτι χτες. Το ίδιο και η δικιά μου γυναίκα. Και έχω να τη δω από τα χθεσινά επεισόδια. Είναι απίστευτο. Και η δικιά του γυναίκα, θα είναι κολλητικό. Θα γυρίσει. Άλλωστε γι' αυτό ήρθα κι εγώ εδώ. Και είναι η ώρα που έχει κρατεύει με τον γιατρό της. Μα σας είπα ότι ο γιατρός απουσιάζει τόσο για σας, όσο για τη σύζυγό σας, όσο και για οποιοδήποτε άλλο. Ο γιατρός είναι εδώ μόνο για τη δική του σύζυγο, η οποία δεν είναι εδώ. Συγγνώμη, κάποιος χτυπάει. Θα συμβούλευα τον κύριο να φύγει. Ήρθαν οι κυρίες. Ποιες κυρίες? Κυρία Μουλινό με τη μητέρα της. Α, η γυναίκα του γιατρού. Το τυχεράκια, αυτόν του ξαναγύρισε. Κύριε Μουλινό, κύριε Μουλινό, να πας να του πεις ότι έχει έρθει η κυρία Εγκρεβίλ. Κυρία Εγκρεβίλ, μεγαλειοτάτη. Ο ένας από τους 2 κολλητικούς. Θα του το πω και θα τρελαθεί από τη χαρά του. Αμφιβάλλω. Κυρία Εγκρεβίλ, μεγαλειοτάτη. Μα δεν καταλαβαίνω. Δηλαδή δεν είσαστε... Δεν είμαι τι? Βασίλισσα, άνασα, εστεμένη, τιτλούχος. Μα δεν είσαστε η βασίλισσα της Γρυλανδίας, που όλοι οι άλλοι γρυλίζουν, εκτός από εσάς φυσικά. Κύριε μου, τρελαθήκατε. Τι είναι αυτά που λέτε? Κυρία μου, επιτρέψτε μου να αποσυρθώ. Βλέπω ότι περιμένετε τον γιατρό. Κυρία μου. Ακούς εκεί, βασίλισσα της Γρυλανδίας, θα
πρέπει να προχώρησε πολύ δερματιτιδά του. Αυτός έχει παραισθήσεις. Και όπως είπα, καμιά υποχώρηση, καμιά ένδειξη αδυναμίας. Μην ανησυχείς, μαμά. Ιβόν, καθόμουν σαν εμένα κάρβουνα. Και εκεί να πά να ξανακάτσεις, στα κάρβουνα, ούτε βήμα προς την κόρη μου. Τι εννοείται? Μην νομίζεις πως όλα τελείωσαν επειδή μας βλέπεις εδώ. Μα γιατί, αφού... Νόμιζες πως όλα θα ξεχαστούν, όλα θα τακτοποιηθούν μόνα τους. Λοιπόν, όχι. Θα μου επιτρέψεις να σου πω ότι ξέρω πολύ καλά τα καθήκοντά μου ως μητέρας. Γι' αυτό έφερα πίσω την κόρη μου. Δεν ξέρω πώς να σας ευχαριστήσω, αγαπητή μου πεθρά. Έρχε. Στοπ! Δεν είναι όπως νομίζεις τα πράγματα. Η κόρη μου και εγώ συζητήσαμε το θέμα με κάθε λεπτομέρεια και καταλήξαμε σε χρήσιμα συμπεράσματα. Χαίρομαι που υπάρχει σύμπνοια μεταξύ μητέρας και κόρης. Λοιπόν, άκουσέ με προσεκτικά. Καταλήξαμε στο συμπέρασμα ότι εσύ και η γυναίκα σου δεν έχετε πλέον κοινά σημεία. Α, εκεί καταλήξατε. Στην αρχή σκέφτηκα να της πω να έρθει να μείνει μαζί μου. Αλλά τελικά αποφάσισα να τη φέρω εδώ, να ζήσει μαζί σου στο ίδιο σπίτι, μόνο για κοινωνικούς λόγους, για να μην παρεξηγηθεί από τον κόσμο που θα πει ότι διέλυσε το γάμο της τόσο νωρίς. Καλό αυτό. Και φυσικά θα έρθω και εγώ να μείνω μαζί της. Πού κολλάει αυτό? Θα είμαι η σύμβουλος και η προστάτης της. Ωραία. Ήρθε και έδεσε η μαρμελάδα. Εμείς θα ζούμε σε τελείως διαφορετικές πτέρυγες από σένα. Οι άντρες από εκεί και οι γυναίκες από εδώ. Και στο σαλόνι αναποφάσιστη. Το σαλόνι θα είναι ο τόπος συναντήσεώς μας. Ναι, το ουδέτερο έδαφος για τις συνομιλίες. Θα επιβλέπω και θα επιστατώ τη ζωή σας εδώ, μέχρι να αποκατασταθεί η αρμονία ή να επέλθει οριστική ρήξη μεταξύ του ζεύγους. Μπράβο. Μα έχετε τρελαθεί εντελώς. Γιατί πράγμα με κατηγορείτε? Γιατί είμαι ένοχος? Ιβόν, μίλα, τι παράπονο έχεις? Μην απαντήσεις, Ιβόν μου. Θα την αφήσετε επιτέλους να μιλήσει? Μην υψώνεις τον τόνο της φωνής σου και μην υποκρίνεις αθωότητα ψεύτικη. Έχεις την ανέδεια να ρωτάς τι παράπονα έχω? Ανέδεια μόνο, θρασίτητα. Σταματήστε, δεν μιλώ με εσάς. Σε παρακαλώ να απευθύνεσαι στη μητέρα μου με κοσμιότερο τρόπο. Καλά, ξέχνα το αυτό. Λέγε τώρα, τι παράπονο έχεις? Σε πιάνω σε ένα ραφτάδικο με μια γυναίκα στην αγκαλιά σου και έχεις την ανέδεια. Θρασίτητα. Δεν την πήγα εγώ εκεί. Κάποιος άλλος την είχε φέρει. Και πώς βρέθηκε στη δικιά σου αγκαλιά? Ο κάποιος άλλος σε την έβαλε. Γιατί δεν τη χαϊδεύεις εσύ? Εάν πρόσεχες καλύτερα, θα έβλεπες ότι δεν τη χάιδευα. Τη χάιδευες και μάλιστα της άρεσε. Μη μου πεις ότι το διαπίστωσες κι αυτό. Κυνηγάς την κάθε μοδίστρα. Και τους λες ότι εγώ είμαι πελάτησά σου. Η κυρία που είδατε είναι η κυρία Ομπέν, σύζυγος του κυρίου Ομπέν. Και η άλλη... Ναι, και η άλλη, ποιανού γυναίκα είναι η άλλη? Του κυρίου Ομπέν. Δίγαμος είναι αυτός ο κύριος Ομπέν, ή μουσουλμάνος. Ωχ, μπλέξαμε τώρα. Εσείς τι ανακατεύεστε, δεν είναι δικό σου το θέμα. Δεν είναι δικό μου θέμα η ευτυχία της κόρης μου. Τότε τι είναι δικό μου θέμα? Γιατί χώνετε παντού τη μύτη σας? Εσάς παντρεύτηκα. Στη γυναίκα που θα δώσω εξηγήσεις. Και νομίζεις ότι θα την αφήσω μόνη της μαζί σου για να της δώσει εξηγήσεις? Αυτό μόνο πάνω από το πτώμα μου. Αυτό ήθελα να ακούσω. Λοιπόν, θα μ' αφήσετε να μιλήσω με τη γυναίκα μου? Όχι. Άστο, μαμά. Άστο να μου μιλήσει και να μην λέει αυτό εδώ να ακούσαμε. Αν σας αφήσω μόνους πάει, έριξε. Όχι, μαμά. Καλά, αφού επιμένεις φεύγω. Για να μην νομίζει αυτός ότι είμαι τρελή, αλλά αν τολμήσει... Άκουσε με για λίγο, Ιβόν, και ξέχασα την πλήση κεφάλαιο που σου έχει κάνει η μητέρα σου. Εκείνες οι δύο οι γυναίκες είναι του Ομπέν. Εγώ ούτε που τις ήξερα. Εμένα με φώναξαν εκεί ως γιατρό. Είναι μια πολύ δύσκολη περίπτωση της γενικής παθολογίας σε συνδυασμό με την εξειδικευμένη φαρμακολογία. Και να σου εξηγήσω, δεν θα καταλάβεις. Πήγα εκεί να μελετήσω την περίπτωση γιατί ήταν σπάνια. Αλλά να, τώρα τελείωσα. Δεν θα ξαναπάω. Ποτέ πια. Και τότε που μπήκες και μας είδες, έκανα το τελευταίο μου πείραμα που απέτυχε κι αυτό. Με καταλαβαίνεις, δεν έχω λόγο να ξαναπάω. Πώς διαστρέψει τα πράγματα? Τελειώσατε! Όχι, άμα τελειώσουμε θα σας φωνάξουμε. Κοριτσάκι μου, μην πιστεύεις λέξη από όσα σου λέει. Τι μέγερα. Αγάπη μου, όλα όσα σου λέω είναι αλήθεια.
Μακάρι να μπορούσα να σε πιστέψω. Μα πρέπει να με πιστέψεις. Τι ωραία που θα ήταν να σου έχω εμπιστοσύνη. Αλλά μου λες συνέχεια ψέματα. Γιατί το λες αυτό? Η μαμά το λέει αυτό. Άστη να λέει, ζηλεύει την ευτυχία μας. Μπορείς να μου ορκιστείς ότι όλα αυτά είναι αλήθεια? Μα γιατί? Όχι για μένα, για τη φουκαριέρα τη μάνα μου. Να ορκιστείς ότι λες την αλήθεια. Και εγώ θα της πω ότι μου ορκίστηκες. Καλά. Ορκίζομαι ότι λέω την αλήθεια και μόνο την αλήθεια. Με πιστεύεις τώρα? Αχ, χάρηκα τώρα, ανακουφίστηκα. Δηλαδή, δεν την ήξερες τη γυναίκα που είδα στην αγκαλιά σου? Αν με ξαναδείς μαζί της, μπορείς να πιστέψεις ό,τι θες. Με συγχωρείς τώρα? Όχι αμέσως. Θα τα πω στη μαμά και όταν θα φύγει θα σε συγχωρήσω. Καλά. Δώσε μου τουλάχιστον ένα φυλάκι. Γι' αυτό δεν έχω απαγορευτικές οδηγίες. Ο ράφτης με τη γυναίκα του γιατρού. Άγγελέ μου. Θα μου υποσχεθείς ότι θα έρθεις κοντά στο δωμάτιό μου κάθε βράδυ μέχρι να φτιάξουν τα πράγματα? Στο υπόσχομαι. Ευχαρίστησή μου. Και ότι δεν θα ξαναλείψεις από το σπίτι ολόκληρο βράδυ όπως έκανες προχτές? Στο υπόσχομαι. Δεν θα έχεις κανένα παράπονο από μένα. Όμως πρέπει να παραδεχτείς ότι ήσουν κακός σύζυγος και ότι δεν αγαπούσες τη γυναίκα. Α, όχι. Εσύ δεν αγαπάς όσο πρέπει τον άντρα σου. Τώρα μόλις μπήκα. Δεν άκουσα τι λέγατε. Α, εσύ είσαι ο Μπέρ. Να σου συστήσω την κυρία Μουλινό. Ναι, ξέρω. Τυχεράκια. Άστα τώρα αυτά, μη μου κάνεις τον αθώο. Τέλος πάντων, εγώ για άλλο θέμα σε θέλω. Τι θα γίνει με το φόρεμα της γυναίκας μου? Ποιο φόρεμα? Ένα φόρεμα. Ένα τίποτα. Ένα κάτι που είπα να φτιάξει η γυναίκα του για να της φτιάξει υγεία. Ποια υγεία? Βρε παιδί μου, δεν ξέρεις την ομοιοπαθητική? Η γυναίκα του έχει νεύρα και είπα να της φτιάξουν ένα φόρεμα με καλώδια. Η τελευταία λέξη της επιστήμης. Και θα βγει έξω η γυναίκα του σαν χριστουγεννιάτικο δέντρο? Χωρίς λαμπάκια, μόνο καλώδια. Απαγορεύονται τα λαμπάκια. Α, τι δεν μου πάει καλά. Αχ, μην ξαναρχίσεις πάλι τα ίδια. Μην βάζεις κι άλλες ιδέες στο κεφαλάκι σου. Ξέρεις ότι σ' αγαπώ. Ξέρεις ότι είσαι για μένα το πολυτιμότερο πλάσμα στον κόσμο. Ο άντρας της. Επαναλαμβάνω και επιμένω. Σ' αγαπώ, σ' αγαπώ, σ' αγαπώ. Κύριε Ράφτη. Αχ, μη μπροστά σε τόσο κόσμο. Και τι μας νοιάζει μας ο κόσμος, αφού αγαπιόμαστε. Είμαι κι εγώ εδώ. Τώρα θα αρχίσει το σφάξιμο. Τι είπες? Είπα ότι τουλάχιστον θα μπορούσε να πεις γεια και ύστερα να συνεχίσει. Σου λέω τώρα γεια και συνεχίζω. Είπε γεια και καθάρισε. Κύριε Ράφτη. Γιατί σε λέει Ράφτη? Γιατί κάποια δικιά του βλακεία θα είναι. Όλο κάτι τέτοια χοντρά αστεία λέει που δεν τα καταλαβαίνει κανείς. Έλα, πάμε να φύγουμε από εδώ. Νομίζω ότι μας φωνάζει η μητέρα σου. Πάμε να δούμε τι μας θέλει. Θα γυρίσω σε λίγο. Υπέροχο ζευγάρι. Δεν σας νοιάζει, Τι να με νοιάζει. Άσε, τίποτα. Νομίζω ότι τους χαλάσαμε την ησυχία τους. Ναι. Πολύ προοδευτικός είσαστε. Είναι ωραίο ζευγάρι. Ακούστε κύριε μου, δεν είμαι καθόλου σεμνότυφος, αλλά ούτε και συντηρητικός. Αλλά πιστεύω ότι θα έπρεπε να προσέχετε περισσότερο τη γυναίκα σας. Ναι, θα φροντίσω. Αλλά μόλις χθες την ξαναβρήκα. Τι ξαναβρήκατε? Ναι, με είχε καταλήψει. Για το ράφτη? Όχι, για ένα στρατιωτικό. Την έψαχνα πολύ καιρό. Αλλά τι σου είναι η τύχη, Χθες που δεν την έψαχνα, τη βρήκα να την κρατάει στην αγκαλιά του. Μάτεψε ποιος. Ο κύριος Λιμός. Ναι, αυτός πώς το ξέρετε. Δεν ήταν καθόλου δύσκολο να το υποθέσω. Και όταν με είδε, ταράχτηκε τόσο πολύ που δεν ήξερε τι έκανε. Γι' αυτό με χαστούκησε. Ένιωσα το χεράκι της στο μάγουλό μου. Αχ, πόσο είμαι ευτυχισμένος. Κερατάς και ευτυχισμένος. Τι ρομαντικό. Τα τακτοποίησα όλα. Ξεκαθάρισα τη θέση μου με την πεθαρά μου. Συγγνώμη για πριν που μπήκες φίλε μου, αλλά είχα κάτι δικά μου στο μυαλό μου. Ναι, μη σε νοιάζει. Όπως τη βρίσκει ο καθένας. Συγγνώμη κύριε, μπορώ να σας πω ιδιαιτέρως. Μα βεβαίως. Είπα ιδιαιτέρως. Μη σας νοιάζει, εγώ είμαι χέριτος. Μα θέλω να του πω κάτι προσωπικό. Α, καλά.
Ήθελα να σας πω ότι όπου να είναι έρχεται η γυναίκα μου. Συνήθως έρχεται εδώ αυτή την ώρα και αφού δεν την έχω δει από τα αρχές... Γαμώτο. Ναι, γαμώτο, αυτό λέω κι εγώ. Αλλά πρέπει να εφεύρω μια ιστορία για τη Ρόζα. Μου υπόσχεσαι ότι δεν θα με προδώσετε. Μα φυσικά. Οι παντρεμένοι πρέπει να είναι εχέμηθοι μεταξύ τους. Ωραία. Λοιπόν, το μόνο που θέλω από εσάς είναι να πούμε ότι η Ρόζα ήταν δική σας φιλενάδα. Α, μπράβο. Πολύ ωραία ιδέα. Α, όχι. Τι λέω. Δεν γίνεται. Αποκλείεται. Τι, δεν θα μου κάνετε αυτή τη μεγάλη χάρη. Μα ο μόνος που μπορεί να πει στη γυναίκα μου είσαστε εσείς, ο κύριος Λαιμός. Δεν γίνεται αυτό, ξεχάστε το. Γιατί αν το μάθει η κυρία Μουλινό, πάει, χάθηκα. Βρείτε άλλο. Ποιον? Δεν ξέρω. Αυτόν. Ναι, αλλά αν το μάθει η κυρία Μουλινό θα τον κάψω. Άμπα, αυτόν δεν του καίγεται καρφί. Σωστά. Όποιος καεί στο χυλό και φαίνεται άνθρωπος χωρίς να έχει δικούς ενδιασμούς. Να πάω να τον ρωτήσω. Μισό λεπτό, να του το πω εγώ με τρόπο. Βασινέ, φίλε μου, ο κύριος Ομπέν θέλει κάτι να σου πει. Κύριε, θα ήθελα να σας μιλήσω. Σε μένα. Ναι, θα ήθελα να σας ζητήσω μια μεγάλη χάρη. Αν είναι για δανεικά, αποκλείεται. Τέλος του μηνός με τα σπίτια ξενίκιαστα και με αυτή την κρίση. Όχι, όχι, δεν έχει σχέση με λεφτά. Καλά, αν δεν είναι για λεφτά, σας ακούω. Έχω σοβαρό πρόβλημα. Με έπιασε η γυναίκα μου με τη φιλενάδα. Οι βλακίες πληρώνονται. Ναι, πληρώνονται. Αυτό λέω κι εγώ. Αλλά να, όπου να είναι έρχεται η γυναίκα μου. Την ξέρετε τη γυναίκα μου. Λοιπόν, το μόνο που θέλω από εσάς είναι να της πείτε ότι η κυρία Σέντα Νικρές ήταν δική σας φιλενάδα. Πώς σας ήρθε αυτή η ιδέα? Μου ήρθε. Είναι ανόητη ιδέα. Δηλαδή δεν θα μου κάνετε αυτή τη μεγάλη χάρη. Φυσικά όχι. Μη λες όχι. Είναι πρόεδρος σε μεγάλη εταιρεία και μπορεί να νοικιάσει το ρημάδι σου για γραφεία. Το ξανασκέφτηκα. Έγινε. Για πείτε μου, είναι ωραία. Ποια? Α, ναι, κούκλα είναι. Και ζωή και παιχνιδιάρα. Επαρκώς. Θεογκόμενα, Πρώτο πράγμα. Εδώ η φωτογραφία της. Θα δείξετε αυτή τη φωτογραφία στη γυναίκα μου για να σας πιστέψω ότι λέτε την αλήθεια. Η κυρία Ομπέν. Κύριε, ρίχτα τη, γρήγορα. Ουφ, πρόλαβα. Καλημέρα, κυρία μου. Καλημέρα, Σουζάν μου. Εσύ εδώ, ούτε να σε βλέπω. Φεύγω αμέσως. Σουζάν, μην μου κάνεις τέτοια, στορκίζομαι. Είμαι αθώος. Αυτά να τα πεις στο δικαστήριο. Στο δικαστήριο. Μαμά, έχεις τρελαθεί. Παρεξήγησες τα πράγματα. Με είδες μια γυναίκα. Ναι, το παραδέχομαι. Αλλά πίστεψέ με, αυτή τη γυναίκα ούτε που την έχω ξαναδεί. Δεν είναι δική μου. Ανήκει στον κύριο από εδώ. Κύριε, μιλήστε στη γυναίκα μου για το κτήμα σας. Ναι. Άκουσες, τόσα ναι. Αυτός ξέρει καλύτερα από εμάς. Αυτά να τα πείτε αλλού, όχι σε μένα. Κυρία μου, μην είστε τόσο σκληροί. Κάποια μέρα μπορεί να ζητήσετε κι εσείς την επίοικια κάποιου. Σουζάν, μου στορκίζομαι ότι παρεξήγησες τα πράγματα. Τη φωτογραφία. Τώρα. Μάλιστα. Η κυρία Μπασινέ. Α, να τι ήρθε. Μη χειρότερα, η φιλενάδα του άντρα μου. Να σας συστήσω. Ναι. Ξέχασα. Πρέπει επικόντως να... Μα τι τον έκασε. Αγαπητέ μου Λινό, να σου συστήσω. Μα τι τους έπιασε όλους. Πού να ξέρω εγώ. Πάντως η συμπεριφορά τους, τι να σου πω. Γαϊδούρια φανήκαν όλοι. Μη δίνει σημασία. Κυρία μου, να σας συστήσω. Να μην μου συστήσετε τίποτα. Είστε πια. Πού βρέθηκε και αυτή εδώ τέλος πάντων. Το κατάλαβε λάθος. Α, να η κοδέσποινα. Κυρία μου, να σας συστήσω. Πώς τολμάτε! Όσο για σας κύριε θα πρέπει να τρέχετε. Αρχίζουν να μου τις πάνε άγρια όλοι τους. Θα συνηθίσεις. Εμένα μου το κάνουν συνέχεια. Και εσύ κάνεις το πλάκα. Μα γιατί δεν τους εξηγείς ποια είμαι. Δεν προλαβαίνω, φεύγουνε. Ρόζα, τι γυρεύεις εδώ, τρελάθηκες? Παρακαλώ, δεν τρελάθηκα καθόλου. Είμαι εδώ με τον νόμιμο σύζυγό μου. Το ποιον? Το σύζυγό μου. Ονόματι Μπασινέ. Που με ξαναβρήκε χτες. Εννοείς αυτόν τον Μπασινέ? Τι λέτε εσείς οι δύο. Λέμε αυτά που δεν πρέπει να πούμε γιατί δεν λέγονται. Τι να σου πω.
Ρώσα, σε κοιτεύω, μην κάνεις σκηνή, είναι η γυναίκα μου, το φύγε, σε παρακαλώ. Πόσο που τις πάτε άγρια όλοι σας. Τι εσείς είπατε στο τι. Θα πάει μακριά η βαλίτσα, κύριε. Τολμάς να φέρνεις μέσα στο σπίτι μας αυτή τη μοδίστρα. Τα χασές. Ποια μοδίστρα? Αυτή. Εμένα εννοεί. Όχι, αυτήν εννοεί. Εμένα. Τώρα τα κάνετε σκατά όλοι σας. Μα η κυρία είναι η σύζυγός μου. Εδώ και η δική μου σύζυγος. Και παρακαλώ να λαμβάνετε πάντοτε υπόψη σας ότι είναι η δική μου σύζυγος όταν απευθύνεστε σε αυτή. Γυναίκα του. Ναι. Η μόνη και νόμιμη σύζυγός μου. Η προσφυλεστάτη. Γυναίκα του αυτή. Τη φωτογραφία, τη χρειάζομαι, δώστε μου τη. Ναι, φυσικά. Μα όχι, μην την κοιτάτε. Γιατί να μην τη δω, μην είστε ανόητος. Όχι, επιμένω. Μη μου πεις. Τι. Αυτή η κυρία μοιάζει λίγο με τη σύζυγό μου, δεν νομίζετε? Όχι, αποκλείεται. Για κοίτα κι εσύ. Δεν μοιάζει λίγο με τη σύζυγό μου? Πού μοιάζει? Εδώ κοίτα, άλλα μάτια. Κοίτα εδώ, άλλος αγόρι. Ό,τι θέλεις δε, εσύ είσαι άσχετος. Αγάπη μου, δεν σου μοιάζει? Για να δω κι εγώ, Χριστέ μου. Μα τι είναι αυτά τώρα που λες, αγάπη μου. Εγώ είμαι κούκλα μπροστά σε αυτή την κυρία. Έχεις δίκιο, αγάπη μου. Δεν σου μοιάζει καθόλου. Δηλαδή, μου έλεγες αλήθεια. Ναι, μια ώρα προσπαθώ να σε πείσω. Άχανα τώρα, αγάπη μου. Συγγνώμη. Καλά, σε συγχωρώ. Και εσύ, θα με συγχωρήσεις? Δεν χρειάζεται να κάνεις αφελείς ερωτήσεις, αγάπη μου. Εγώ θα μείνω εδώ για καλό και για κακό, μήπως προκύψει τίποτα καινούριο αύριο. Αντρούλη μου. Αντρούλη της. Μα δεν καταλαβαίνω. Και ο γιατρός Μουλινό. Αυτός είναι ο γιατρός. Μα εγώ νόμιζα πως είσαστε ο ράφτης. Ναι, ακούστε να σας εξηγήσω. Ο θείος μου ήταν ράφτης, ο περίφημος Λαιμός. Δεν μπορεί να μην τον έχετε ακουστά? Ναι, φυσικά, γνωστόν. Ωραία. Όταν λοιπόν ο θείος μου πέθανε, εδώ και μερικούς μήνες, μου άφησε κληρονομιά τον οίκο ραπτικής υπό έναν όρο. Να τον διευθύνω εγώ ο ίδιος. Μάλιστα. Μα καλά. Και γιατί δεν το λέγατε από την αρχή? Δεν μπορούσα. Γιατί? Ντρεπόμουν την οικογένεια της γυναίκας μου. Ήτανε νόθος θείος μου.
Γιατί δεν είμαστε μόνο εμείς, είναι και άλλοι. Λοιπόν, εδώ, παιδιά, ελάτε πάνω, ελάτε. Ο Σταμάτης, οι μουσικές, πρωτότυπες, ο Μίλεση, το σκηνικό μας, ο Μαρκεσίνης ο Σπύρος, η κατασκευή του σκηνικού. Μας λείπει η Μαρούδα, που έκανε τα κουστούμια, αλλά δεν μπορούσα να Θα τη χειροκροτήσουμε. Η Μαρούλια έκανε τις χορογραφίες και... δεν μπορεί να είναι μαζί μας απόψε. Δεν ευχαριστούμε πάρα πολύ για την καταπληκτική δουλειά και για την επιμέλεια των κουστούμιών των χορευτών. Εγώ πρώτα απ' όλα να ευχαριστήσω εσάς που είσαστε απόψε εδώ. Είμαστε πραγματικά ευχαριστημένοι που είσαστε κοντά μας κάθε χρόνο. Είναι τώρα 10 χρόνια περίπου που κάνουμε αυτή την προσπάθεια και θα συνεχίσουμε να είστε σίγουροι εφόσον είσαστε κοντά μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που με την παρουσία σας μας δίνετε δύναμη. Είμαστε ερασιτέχνες, δεν επιδιώκουμε τίποτα από αυτό, εκτός από το να περνάτε καλά εσείς και μετά από εσάς και εμείς. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Στάλαξε λίγο. Είναι ο Νέγκας μαζί με τον Μαλαπέτσα. Στην πρώτη σειρά είναι και ένας άνθρωπος, ένας φίλος, ο οποίος επιμελείται για την αφίσα μας. Είναι ο Μιχάλης ο Γιώργης σας. Πού είναι η Ουρανία? Εδώ είναι. Έχει επιμεληθεί και των κειμένων του προγράμματος. Ναι, έχουμε φτάσει πολλές φορές. Είναι πάντα πίσω από το σκηνικό. Όχι πάντα, βέβαια, εντάξει, έχει παίξει κιόλας. Τα τελευταία χρόνια. Τα τελευταία χρόνια που έχει όλη την επιμέλεια και τη φροντίδα τη σκηνική. Η Βέμπα μας, η Βέμπα. Είναι λίγο ήσυχα μόλις, αλλά εντάξει, θα το ξεπεράσω. Δεν έχει συνηθίσει ακόμα λίγο πρωτάρα, αλλά με τα πολλά θα ξεπάρει. Λοιπόν, να είστε καλά, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε.